κύριοι, καλησπέρα σας. Η δεύτερη εκπομπή απόψε για τις εκλογές στην Πάφο για ανάδειξη νέου δημάρχου και φιλοξενούμε τους 4 υποψηφίους οι οποίοι υποστηρίζονται από τα κόμματα. Πάμε αμέσως να τους παρουσιάσουμε. Ο κύριος Άριστος Βασιλιάδης, εξ αριστερών μου. Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα σας, κύριε Βασιλιάδη. Καλησπέρα σας. Υποστηρίζεται ο κύριος Βασιλιάδης από το ΑΚΕΛ, το ΔΙΚΟ και την ΕΔΕΚ. Ανεξάρτητος, ωστόσο. Ωραία. Εκ δεξιών μου, καλησπέρα σας, κύριε Φέδωνος. Ο κύριος Φέδωνος υποστηρίζεται από το Δημοκρατικό Συναγερμό, επίσης ανεξάρτητος. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Λοιπόν, ο κύριος Ανδρέας Μασούρας, καλώς ήρθατε κύριε Μασούρα, καλησπέρα σας. Υποστηριζόμενος από τους οικολόγους, όχι ανεξάρτητος. Και ο κύριος Δώρος Παφίτης, καλώς ήρθατε κύριε Παφίτη, της Συμμαχίας Πολιτών. Βεβαίως. Καλησπέρα. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε από τον κύριο Άριστο Βασιλιάδη, ο οποίος υποστηρίζεται από 3 κόμματα. Κύριε Βασιλιάδη, είμαστε στην εκπνοή της σύντομης προεκλογικής εκστρατείας, έτσι. Ωστόσο, μέχρι σήμερα λένε ότι στην Πάφο δεν σας γνωρίζουν. Είναι μια θέση την οποία έχουν λάβει αρκετοί συμπολίτες μας και αρκετοί εκ των ανθυποψηφίων μας. Παρ' όλα αυτά, είμαστε πάρα πολλά χρόνια στην Πάφο και ως οικογένεια και ως άτομο ο ίδιος προσωπικά. Είμαστε πάντα σε όλους τους αγώνες της Πάφου μας παρόντες. Από το 1961 διατηρούμε ένα ελεγκτικό λογιστικό γραφείο στην Πάφο. Διαδεχθήκαμε τον πατέρα μας και συνεχίζουμε να παρέχουμε υπηρεσίες σε όλους τους πολίτες της Πάφου. Να σας πω, εξηγήστε το λίγο. Γιατί λένε δεν σας γνωρίζουν. Έχετε την ευκαιρία απόψε. Δεν ζούσατε στην Πάφο. Είχατε τις επαγγελματικές δραστηριότητες στο εξωτερικό. Έχω σπουδάσει στην Αγγλία. Είμαι Chartered Accountant. Έχω φοιτήσει στο London School of Economics and Political Science στα τέλη της δεκαετίας του 70. Στη συνέχεια εργάστηκα στην Pricewaterhouse, μία από τις μεγαλύτερες, ίσως η μεγαλύτερη ελεγκτική εταιρεία παγκοσμίως. Μετά ασχολήθηκα και εργάστηκα στον όμιλο εταιρείων Λάτσι στην Αθήνα για πάρα πολλά χρόνια. Ασχολήθηκα με πάρα πολύ μεγάλες και σοβαρές υποθέσεις του ομίλου, στον χώρο των πετρελοειδών, την ναυτιλίας, τον τραπεζικό τομέα, στις κατασκευές. Ταξίδεψα σε πάρα πολλές χώρες στο εξωτερικό, όπου ο όμιλος εταιρείων Λάτσι δραστηριοποιείται. Στη συνέχεια εργάστηκα στον όμιλο εταιρείων J&P στην Ελλάδα με αρκετά μεγάλα έργα στα οποία είχα μεγάλη συμμετοχή. Και τι έγινε, επιστρέψατε τα τελευταία χρόνια ή είστε μόνιμα εγκαταστημένος στην Πάφο? Είμαι μόνιμα εγκαταστημένος στην Πάφο από το 2005, όπου λειτουργώ μαζί με τον αδελφό μου, τον μεγαλύτερο, το γραφείο μας, το λογιστικό, το οποίο συστεγάζεται με τον μικρότερο μου αδελφό, ο οποίος είναι δικηγόρος. Από το 2005 δραστηριοποιούμε στην Πάφο και συμμετέχω στα κοινά. Και γιατί λέτε ότι είστε ανεξάρτητος όταν έχετε την υποστήριξη 3 κομμάτων? Η υποψηφιότητα μου είναι η μοναδική πραγματική ανεξάρτητη υποψηφιότητα στις επερχόμενες εκλογές. Εξήγηλα την υποψηφιότητά μου εδώ και αρκετές μέρες και έτυχε της υποστήριξης των 3 κομμάτων και όχι μόνο, αλλά και οργανώσεων και φορέων και συλλόγων και μεμονωμένων και ανέντακτων πολιτών της Πάφου. Είναι πραγματικά μια ανεξάρτητη υποψηφιότητα. Πώς έγινε, εσείς έτσι ξαφνικά ενδιαφερθήκατε για της τοπικής αυτοδιοίκησης, γιατί δεν είχατε προηγουμένως ασχοληθεί? Ενδιαφέρθηκα διότι αυτή τη στιγμή υπάρχει μια κρίση οικονομική, κοινωνική στην Πάφο. Η Πάφος διέρχεται μια κρίσιμη περίοδο, υπάρχει οικονομικός μαρασμός, υπάρχει μεγάλος προβληματισμός. Ναι, πώς έγινε όμως, συνεννοηθήκατε με τα κόμματα, με τα 3 κόμματα και είχατε εξασφαλίσει την υποστήριξή τους? Η συνεννόηση έγινε μετά. Αρχικά είχα, αν θέλετε, προσεγγιστεί από μέλη της οικογένειάς μου, το ευρύτερο φιλικό μου περιβάλλον, οι οποίοι μου υπέδειξαν ότι θα μπορούσα να θέσω εγώ τον εαυτό μου ως υποψήφιο δήμαρχο Πάφου.
Στο διάστημα εκείνο δεν υπήρχε κάποιο ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Στη συνέχεια όμως αποφάσισα ότι θα μπορούσα και εγώ να προσφέρω στην πόλη μας, στην οποία όλοι χρωστάμε. Η πόλη δεν χρωστάει σε κανέναν, εμείς χρωστάμε στην πόλη. Και ήθελα να επισημάνω και το εξής. Εδώ και αρκετά χρόνια η οικογένειά μου δραστηριοποιείται στον εμπορικό χώρο της Πάφου και είμαστε πάρα πολύ γνωστοί. Θεωρούμε λοιπόν ότι ήταν καθήκον μας στις δύσκολες αυτές στιγμές να βγούμε και εμείς μπροστά. Έγιναν κάποιες συζητήσεις, διεργασίες και καταλήξαμε στο αποτέλεσμα που καταλήξαμε. Τώρα θέλω να μας πείτε ειλικρινά, αν δεν είχατε την υποστήριξη των τριών κομμάτων, θα παραμένατε, θα ενδιαφερόσασταν για τη Δημαρχία, μόνο σας? Ασφαλώς. Θεωρώ ότι έχω την εμπειρία, έχω τις γνώσεις, έχω τις ικανότητες προκειμένου να προσφέρω στην πόλη μας. Θα υπέβαλα την υποψηφιότητά μου και θα την έθετα υπόψη του παφιακού λαού. Ασχέτως αν τα κόμματα με υποστήριζαν ή όχι. Τα κόμματα έχουν αποφασίσει από μόνα τους να υποστηρίξουν τη δική μου υποψηφιότητα. Έχουν κάνει την αυτοκριτική τους, έχουν τις ευθύνες τους. Τώρα θα τα πούμε στη συνέχεια για τα κόμματα και τι ευθύνες έχουν. Εσείς, κύριε Φέδωνος, είστε στέλεχος του Δημοκρατικού Συναγερμού. Τι σόι ανεξάρτητος είστε? Βεβαίως. Είστε πολιτικός? Πολιτεύομαι στην Πάφο και γενικότερα. Τι σόι ανεξαρτησία είναι αυτή? Να σας απαντήσω. Και γιατί τη βάλετε και εσείς στην ταμπέλα? Για να προσελκύσετε περισσότερο? Για να ξεγελάσετε? Όχι. Δεν μπορώ να ξεγελάσω. Είναι βαρύδι η υποστήριξη από το κόμμα? Όχι. Θα το πούμε έτσι πολύ σύντομα και πολύ ξεκάθαρα. Δεν μπορώ να ξεγελάσω κανένα. Είναι άλλωστε πολύ καλά γνωστό, ιδιαίτερα στον Δήμο της Πάφου. Αν δεν είναι καλά γνωστό στην υπόλοιπη Κύπρο, εκεί στον Δήμο της Πάφου είναι πολύ καλά γνωστό και από ποιο πολιτικό κόμμα προέρχομαι και σε ποιο πολιτικό κόμμα δραστηριοποιούμε. Την ίδια ώρα όμως, όταν έχεις μπροστά σου την πρόκληση να είσαι υποψήφιος δήμαρχος και παίρνεις την απόφαση να είσαι υποψήφιος δήμαρχος, η έννοια του ανεξάρτητου είναι ότι θέτω την υποψηφιότητά μου χωρίς δεσμεύσεις και χωρίς εξαρτήσεις. Εσείς την πήρατε την απόφαση? Βεβαίως. Ή το κόμμα την πήρε την απόφαση? Όχι. Θέλω να ξεκαθαρίσω κάτι. Πήρα την απόφαση προσωπικά, είχα εκδηλώσει το ενδιαφέρον μου, είχα πει τις δικές μου σκέψεις δημόσια, δεν έκανα διαβούλευση παρασκηνιακή. Εγώ, λόγω του ότι είχα την εμπλοκή και ήμουνα παρόν σε όλες αυτές τις εξελίξεις και είναι γνωστές και οι πράξεις και οι θέσεις μας σε αυτή την περίοδο, πήρα δημόσια θέση και τοποθετήθηκα και πριν αλλά και μετά, όταν πλέον ήταν ξεκάθαρο ότι θα έχουμε εκλογές, και είχα τοποθετηθεί ξεκάθαρα ότι θα κατέλθω υποψήφιος, γιατί πιστεύω τούτη την ώρα με αυτά τα οποία βιώνει η Πάφος, με αυτά τα οποία βίωσε, αυτές τις εξαιρετικές συνθήκες που περάσαμε και είχα την συμμετοχή και την εμπειρία και τη γνώση, είπα ότι θα υποβάλω την ανεξάρτητη υποψηφιότητά μου χωρίς να έχω δεσμεύσεις ούτε στο κόμμα από το οποίο προέρχομαι, ούτε και έχω συνδιαμορφώσει ή πάρει την άδεια. Επειδή τα παρακολουθούσαμε όλα αυτά, το κόμμα σας έλεγε βάλτε τα κομματικά σπαθιά στα θικάρια. Και προσπαθούσε κάτι άλλο από κοινού με τους υπόλοιπους, μια κοινή υποψηφιότητα. Δεν τα καταφέρανε στο τέλος. Εσείς περιμένατε να δείτε πού πάνε οι αποφάσεις του κόμματος και να σας δώσουν την έγκριση για να είστε υποψήφιος. Δεν λέω ότι είναι κακό αυτό. Απλώς διερωτώ με γιατί δηλώνετε ανεξάρτητος. Είχα δηλώσει από την πρώτη στιγμή ότι, και το λέω και τώρα, ότι η πολλή συνεννόηση και η πολλή συνένεση στην δημοκρατία. Η συνένεση είναι ένα ζητούμενο, η ηρεμία επίσης ένα ζητούμενο. Η πολλή συνένεση και η πολλή συνεννόηση, ιδιαίτερα να βρεθούν όλα τα κόμματα, να αποφασίσουν έναν κοινό υποψήφιο, δηλαδή να μην λάβουν υπόψη τους υπόλοιπους υποψηφίους, που ούτως ή άλλως θα γίνονται εκλογές, αλλά όλα τα κόμματα να επιβάλλουν στην ουσία έναν υποψήφιο. Αυτό με βρήκε αντίθετο και το δήλωσα και στο κόμμα μου, το δήλωσα και δημόσια, όχι κατόπιν, αλλά εκ των προτέρων, ότι Δήμος, χωρίς να υπάρξει μια δημοκρατική εκλογική διαδικασία και να υπάρχουν θέσεις και απόψεις. Άλλο θέλω να μου πείτε, αν το κόμμα σας, αν ο κύριος Αβέροφ Νεοφύτου σας έλεγε καθίστε κάτω και άλλη είναι η απόφαση του κόμματος, είστε κομματικός τέλεχος, τι θα κάνατε εσείς? Θα ήμουν υποψήφιος. Το είχα δηλώσει και από το ΡΙΚ και από άλλα τηλεοπτικά κανάλια, ότι θα ήμουν υποψήφιος όχι για να
υποδηλώσω μια αντικομματική συμπεριφορά. Γιατί περιμένατε στο τέλος να σας δώσουν την έγκριση και τότε. Είχα δηλώσει νομίζω πολύ έγκαιρα και ήταν ξεκάθαρο. Όχι, ήταν ξεκάθαρο. Είχα ξεκινήσει και την προεκλογική προσπάθεια, αν θέλετε, και με το γραφείο εκεί με εθελοντές είχαμε στελεχωθεί και είχαμε ξεκινήσει. Τον χρόνο που επιλέξαμε να δημοσιοποιήσω και να κάνω την επίσημη εξαγγελία ήταν κατόπιν, αλλά εκ των προτέρων είχαμε ξεκινήσει. Να σας πω κάτι όμως για να ξεκαθαρίζει. Όταν εγώ παίρνω την απόφαση και λέω ότι θα είμαι ανεξάρτητος υποψήφιος και απευθύνομαι σε όλους τους δημότες, δεξιούς, αριστερούς, κεντρώους, εδεκίτες, γιατί πρέπει κάποιος να μην μπορεί, έστω και αν είναι πολιτικό πρόσωπο, δηλαδή αν κάποιος είναι πολιτικό πρόσωπο και δραστηριοποιείται σε ένα κόμμα, δεν μπορεί να επικαλεστεί και να πει ότι εγώ αυτό το αξίωμα το διεκδικώ ως ανεξάρτητος. Καθένας ό,τι θέλει επικαλείται, αλλά όταν είναι στέλεχος και πολιτεύεται... Ναι, αλλά ο πρώτερος μας βίος, η πρώτερη προσωπική μου παρουσία στον Δήμο της Πάφου απέδειξε την ώρα που ετίθε το θέμα δημοσίου συμφέροντος, του συμφέροντος της πόλης, ποιες ήταν οι πράξεις μου. Και κατά πόσον ήμουν αόμηρος σε διρεκτίβες ή σε οδηγίες ή εν πάση περιπτώσει σε οποιαδήποτε κομματική... Θυμηθείτε να μας πείτε στη συνέχεια της συζήτησης με τι διαφωνήσετε με το κόμμα και κάνετε εσείς τα δικά σας. Κύριε Ανδρέα Μασούρα, οι οικολόγοι περίμεναν να δουν πώς πάνε τα πράγματα. Καθυστερήστε λίγο να ανακοινώσετε. Θα περίμενε κανείς να συνταυτιστείτε, να συμβαδίσετε με την ΕΔΕΠ, γιατί είχατε συνεργαστεί με κοινό ψηφοδέλτιο κιόλας στις ευρωεκλογές. Τελικώς με τι διαφωνήσετε με την επιλογή του κ. Βασιλιάδη? Κυρία Βρετού, είναι καιρός πλέον οι εσωτερικές διαδικασίες των κομμάτων που ακολουθούνται για να οδηγηθούμε σε κάποια απόφαση να γίνονται στο φως. Πρέπει να σταματήσουν πλέον κάποιοι κομματάρχες να αποφασίζουν πίσω από κλειστές πόρτες. Για εξηγήστε τι έγινε στη συγκεκριμένη περίπτωση. Θα το εξηγήσω. Θα εξηγήσω πρώτα το τι έγινε στο κίνημά μας και πώς καταλήξαμε στην υποψηφιότητα. Ακριβώς επειδή πρέπει τα πάντα να βγαίνουν προς τα έξω. Ακολουθήσαμε απόλυτα δημοκρατικές διαδικασίες. Και αυτό βγήκε με σχετική ανακοίνωση της Επαρχιακής Επιτροπής του Κινήματος Πάφου. Αφού είχαμε διαβουλεύσεις με όρους τους υποψηφίους, με όλα τα κόμματα, η Επαρχιακή Επιτροπή αποφάσισε τελικά την αυτόνομη κάθοδο του κινήματος, αφού πρώτα εξέφρασα εγώ την επιθυμία μου να είμαι υποψήφιος. Πέραν τούτου, κάναμε κάλεσμα προς την κοινωνία για ομάδες για να ακολουθήσουν και να υποστηρίξουν τη δική μας υποψηφιότητα, και αυτό έγινε με ένα μη κοινοβουλευτικό κίνημα, με το κίνημα Ανεξαρτήτων και Ελευθέρων Πολιτών. Και έτσι ονομάσαμε την δική μας υποψηφιότητα ως Ανατροπή. Και αυτή είναι η ονομασία που φαίνεται πάνω στο ψηφοδέλτιο. Και θα πρέπει πλέον να σταματήσουμε να παίζουμε το κλειφτούλι γύρω από τους ανεξάρτητους και μη. Θα ήταν κοροϊδία, για παράδειγμα, για εμένα, από τη στιγμή που είμαι δεύτερος αντιπρόεδρος του κινήματος, να βγω έξω και να το παίζω ανεξάρτητος. Αυτό καταρχήν είναι πολιτικά ανήθικο. Καλά, εσάς δηλαδή σας έβγαλαν έξω από τη διαβούλευση που γινόταν ανάμεσα στα κόμματα για την επιλογή? Όχι, όλοι οι υποψήφοι ήρθαν και μας είδαν. Συζητήσαμε μαζί τους, ανταλλάξαμε απόψεις και στο τέλος η Επαρχιακή Επιτροπή του Κινήματος αποφάσισε την αυτόνομη κάθοδο, διότι έκρινε ότι τα ποιοτικά κριτήρια που θέσαμε εξ αρχής, ίσως κάποια από αυτά δεν ικανοποιούνται. Ποια κριτήρια? Οι θέσεις. Είναι το πιο βασικό ποιοτικό κριτήριο. Το πρόγραμμα δηλαδή, είδατε τα προγράμματα τους και δεν σας έπεισαν? Οι προγραμματικές θέσεις. Κάπου συμφωνούμε, κάπου διαφωνούμε. Είναι αυτή η διαδικασία και είναι θεμητή. Για σημειώστε και εσείς να μας πείτε στη συνέχεια, να το ξεδιαλύνουμε με τι διαφωνείτε. Κύριε Παφίτη, η Συμμαχία Πολιτών από την αρχή, αν δεν κάνω λάθος, νομίζω θυμάμαι καλά, είχε ξεκαθαρίσει ότι θα κατέλθει αυτόνομα. Να διορθώσουμε λίγο εδώ. Εμείς περιμέναμε να δούμε εάν τα κόμματα μέσα από αυτή τη διαβούλευση θα πρότειναν στους πολίτες κάτι το οποίο μπορούσαμε και εμείς να στηρίξουμε. Χωρίς εμείς όμως να μπούμε σε αυτή τη συναλλαγή. Η αίσθηση που δίνατε από την αρχή ήταν ότι πηγαίνατε για να διεκδικήσετε τη Δημαρχία της Πάφου με δικό σας υποψήφιο, και η ερμηνεία ήταν, και ίσως παραμένει, ότι επειδή έχετε ένα ικανοποιητικό ποσοστό ως κόμμα στην Πάφο, ψηλότερο από το πανκύπριο ποσοστό σας, θέλατε να το καταγράψετε για να το αξιοποιήσετε πολιτικά. Κύριε Πετού, στην Πάφο πραγματικά τώρα, εάν κάποιος περπατήσει στο Δήμο της Πάφου, που το κάναμε 2 φορές πριν εξαγγείλουμε την υποψηφιότητά μας,
Η οργή και η αγανάκτηση δεν χωράει και δεν επιτρέπει τέτοιους είδους πειραματισμούς αυτή τη στιγμή. Μετά από τον εμπεγμό που δέχτηκαν όλοι οι πολίτες της Πάφου, μετά από ένα δεκαήμερο από την παρέτηση του τέος Δημάρχου, αποφασίσαμε ότι πλέον εμείς θα αποφασίσουμε σαν επαρχιακοί, δώσαμε το χρήσμα στην επαρχιακή, κατέληξε στο δικό μου όνομα να διεκδικήσουμε την Δημαρχία, ακριβώς διότι έχουμε και την προσωπικότητα, έχουμε και το πρόγραμμα, έχουμε και την ποιοτική διαφορά, βάζοντας ένα τέρμα και δίνοντας μια επιλογή στους πολίτες, τερματίζοντας αυτόν τον εμπεγμό. Διότι πραγματικά αυτό το κομματικό μαγειρίο που θα το συζητήσουμε και στη συνέχεια δεν μπορούσε να ήταν τίποτε άλλο από το να βρεθεί μια συνενετική λύση η οποία θα βοηθούσε ακριβώς τα κόμματα τα οποία έβγαιναν συνεχώς στο φως της δημοσιότητας ότι εμπλέκονταν στα σκάνδαλα. Οπότε εμείς αποφασίσαμε ότι δεν θα μπούμε σε αυτό το παιχνίδι, δεν θα συμμετέχουμε, ήμασταν καθαροί, παραμένουμε καθαροί και ακριβώς προτάσουμε ένα καθαρό όνομα, μια καθαρή υποψηφιότητα, ακριβώς εκείνο που επιζητούσαν οι πολίτες. Και αν είναι δυνατόν σε αυτή την περίοδο, στην Πάφο της τιμιότητας, της ανθρωπιάς, το πρώτο πράγμα που να γυρεύουν οι παφίτες σήμερα, για να δείτε πόσο μας έχουν εξευτελίσει, ήταν η τιμιότητα. Μάλιστα. Φοβάται ο κόσμος, φοβούνται, κύριε Βασιλιάδη, οι δημότες, οι ψηφοφόροι, τις επιλογές των κομμάτων. Γιατί μέχρι τώρα, μάλλον κάνανε κακές επιλογές προσώπων. Αυτό έφτεξε. Η δική μου άποψη είναι ότι τα κόμματα έχουν υποχρέωση σε δύσκολες στιγμές να έρθουν στο ύψος των περιστάσεων. Στην προκειμένη περίπτωση, τα τρία κόμματα τα οποία με στηρίζουν είχαν εξετάσει πάρα πολύ ενδελεχώς τα προβλήματα της Πάφου και τα ευρύτερα προβλήματα της Κύπρου. Και δεν είναι καθόλου τυχαίο ότι οι τρεις αρχηγοί των κομμάτων που με στηρίζουν, ο κύριος Άνδρος Κυπριανού του ΑΚΕΛ, ο κύριος Γιαννάκης Ομήρου της ΕΔΕΚ και ο κύριος Νικόλας Παπαδόπουλος του ΔΙΚΟ, έδωσαν μια πολύ θετική άποψη και έσκυψαν πάνω από τα προβλήματα της Πάφου. Το πρόβλημα δεν είναι μόνο η διαχείριση του Δήμου της Πάφου, είναι ένα πρόβλημα ευρύτερο σε όλη την Κύπρο. Και αν προσπαθήσουμε να λύσουμε θετικά και επικοδομητικά και ουσιαστικά τα προβλήματα της Πάφου, αυτό θα έχει και ένα ευρύτερο αντίκτυπο σε όλη την Κύπρο. Και πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί σε αυτό το θέμα και να μην κατηγορούμε τα κόμματα ότι δήθεν έχουν ανεύθυνες αποφάσεις. Αλλά τα σκάνδαλα τα οποία προέκυψαν στην Πάφο, κατά την άποψή μου και το έχω πει δημοσίως, ήταν χαρακτηριστικό της ιδιοσυγκρασίας συγκεκριμένων ατόμων. Δεν θεωρώ ότι υπήρχε ένα οργανωμένο πεδίο μέσα στο οποίο τόσο άτυχη ήταν η Πάφος. Επαναλαμβάνω, δεν θεωρώ... Μαζεύτηκαν ανέντιμοι άνθρωποι. Ξέρετε, και έγινε όλη αυτή η ιστορία. Λόγω της επαγγελματικής μου ιδιότητος έχω την, αν θέλετε, εμπειρία και την γνώση να κρίνω, με συγχωρείτε, εάν οι συγκυρίες είναι εκείνες οι οποίες εκκολάπτουν σύψη και διαφθορά, εάν είναι συγκεκριμένα άτομα ή οργανωμένοι φορείς. Και έχω μια άποψη επί του προκειμένου και θεωρώ ότι δεν υπήρχε οργανωμένο σχέδιο των κομμάτων να καταλυστεύσουν το Δήμο της Πάφου. Και γιατί επέλεξαν τα κόμματα το Δήμο της Πάφου και ένα άλλο Δήμο στο κάτω-κάτω. Και αυτό είναι ένα θέμα το οποίο πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί. Η προσωπική μου άποψη είναι ότι υπήρχαν συγκεκριμένα άτομα σε συγκεκριμένες συγκυρίες οι οποίες υπεβοήθησαν αυτά τα άτομα να επεξεργαστούν τα χρήματα. Θα συμφωνούσατε, και κύριε... είναι η ιδιοσυγκρασία των ατόμων. Κύριε Φέδωνο, συμφωνείτε εσείς με αυτή την ανάγνωση των πραγμάτων? Έχω μια διαφορετική ανάγνωση και την έχω καταθέσει δημόσια. Η για χρόνια ατιμωρησία η οποία βιώσαμε στην Κύπρο, και δεν είναι μόνο στο Δήμο της Πάφου, ακούσατε και για πολλά άλλα σκάνδαλα στην Κύπρο, το τραπεζικό σκάνδαλο, η κατάρρευση της κυπριακής οικονομίας. Για δεκαετίες και τουλάχιστον τις τελευταίες 2 δεκαετίες βιώσαμε μια ατιμωρησία. Δεν είναι συγκυρίες. Το κλείσιμο απόψε των κυπριακών αερογραμμών. Ωραία. Θρηνούμε απόψε για το κλείσιμο των κυπριακών αερογραμμών. Νομίζω μπορεί και αυτό να το εντάξουμε. Θέλω να εντάξω και αυτό και να πω και γενικά για αυτά. Για χρόνια η ατιμωρησία δεν ήταν μια συγκυρία. Φέρουν ευθύνες και το είπα δημόσια. Και ο θεσμός του Γενικού Ελεκτή και η Γενική Εισαγγελία και η αστυνομία και τα πολιτικά κόμματα φέρουν ευθύνες. Το λέω ευθέως και ξεκάθαρα. Υπήρχε ανοχή
Δεν μπορεί να δίνονται 100.000 σε ποδοσφαιρικά σωματεία, δεν μπορούν να δίνονται χρήματα σε διάφορα... Ποιος δίνει 100.000 ευρώ χωρίς να περιμένει ανταλλάγματα? Ποιος, εν πάση περιπτώσει... Οι συνυποψήφοι σας που τους είχαμε χθες, οι άλλοι 4 σε αυτό το τραπέζι, μας είπανε ότι έχουν την υποψία, μπορεί να μην μπορούν να το αποδείξουν, αλλά και τη βεβαιότητα ότι πολλά λεφτά πήγανε στα κομματικά ταμεία. Εσείς τι λέτε? Εγώ αυτό το οποίο είμαι βέβαιος είναι ότι έχουν δοθεί χρήματα πέρα από μίζες σε αυτά τα μέλη των κυκλωμάτων εκεί στην Πάφο. Χρήματα έφυγαν και εκτός Πάφου. Και εν πάση περιπτώσει, αν η έρευνα, και θα φτάσει αυτό το πράγμα, τουλάχιστον η δική μας υποψηφιότητα το εγγυάται, ότι με την εκλογή στην θέση του Δημάρχου δεν υπάρχει ζήτημα να μην φτάσει η κάθαρση και η εξυγίανση του Δήμου Πάφου μέχρι και το τελευταίο ζήτημα που άπτεται της λειτουργίας του Δήμου Πάφου ή θέματα που έχουν δει το φως της δημοσιότητας ή δεν τα έχουν δει. Από την τοπική αυτοδιοίκηση. Εξαρτώνται πάρα πολλά από την τοπική αυτοδιοίκηση. Θα τα κουκουλώσει κανείς? Γιατί μας είπαν κιόλας ότι σας υποστηρίξουν εσάς, ή να βγείτε εσείς ή να εκλεγεί ο κύριος Βασιλιάδης, τα κόμματα. Είναι μια συμπαιγνία περίπου, γιατί θα σας χειραγωγήσουν και θα μπορέσουν να τα κουκουλώσουν. Να μείνει ως εδώ το κακό. Σε αυτό το θέμα μιλά οι πράξεις, οι πρώτερες πράξεις και ο πολιτικός μου βίος και ο πολιτικός μας βίος γενικά τι πράξαμε στο παρελθόν. Τα λόγια, κυρία Βρετού, είναι πολύ εύκολο πράγμα. Εγώ μπορώ να μιλώ για πολλή ώρα τώρα και να σας λέω για την διαφάνεια, για την εντιμότητα των υποψηφίων, της υποψηφιότητάς μου κτλ. Αυτό που μετρά όμως και μπορείς να πείσεις τον πολίτη και τον δημότη είναι οι πράξεις. Είναι πολύ μεγάλη διαφορά μεταξύ του να λες κούφια λόγια ή να αναπτύσσεις μια προσέγγιση θεωρητική και στα λόγια, αλλά η πράξη είναι αυτή που μετρά. Και αυτή τη στιγμή οι δημότες της Πάφου θέλουν πράξεις. Έχουν χάσει, έχουν ταπεινωθεί οι δημότες της Πάφου. Έχουμε ταπεινωθεί όλοι στην Πάφου. Δεν νιώθουμε καλά κανένας από εμάς. Και εμείς που πολιτευόμαστε ακόμη περισσότερο. Είμαστε ταπεινωμένοι, είμαστε ντροπιασμένοι. Έχουμε χάσει την περηφάνεια μας στην πόλη της Πάφου. Και αυτό το οποίο επιζητεί αυτή τη στιγμή ο πολίτης και οφείλουμε εμείς, οι πολιτικοί που διεκδικούμε αξιώματα, να το βάλουμε στο επίκεντρο, είναι να επαναχτίσει ο Παφίτης την υπερηφάνεια του και να δει και πάλι την πόλη του να είναι μια περήφανη πόλη, μια πόλη της προόδου, της ανάπτυξης που την ζήλευαν την δεκαετία του 80, ενώ τώρα είμαστε ουραγοί σε πάρα πολλά θέματα. Μάλιστα. Σε αυτό που ρωτήσατε, και το κλείνω όμως, στο θέμα της διαφάνειας και όλα αυτά, είμαι ξεκάθαρος. Η ατιμωρησία δεκαετιών εξέθρευσε και μας έφερε μέχρι και του σημείου της κατάρρευσης. Και αυτά τα φαινόμενα στην Πάφο και αυτά τα κυκλώματα... Και η ανοχή και τα ελλείμματα στη λειτουργία θεσμών. Δεν ήταν δυνατόν αυτές οι ομάδες... Εδώ ακούσαμε ότι στη Βουλή το έβαζαν στο σιρτάρι, το έχωναν το θέμα. Υπήρξε περίπτωση όπου υπήρξε ομολογία ενώπιον Επιτροπής της Βουλής και ήταν εκπροσώποι της Γενικής Εισαγγελίας. Και συγκεκριμένο άτομο που ήταν ενώπιον της Επιτροπής, ο πρώην Δήμαρχος Πάφου, έκανε παραδοχή για υπέρβαση εξουσίας που παραβίαζε συγκεκριμένα άρθρα του ποινικού κώδικα. Και όμως... Ο πρώην ή ο τέος? Ο τέος. Έκανε παραδοχή. Γιατί έχουμε πρόβλημα το 2011, με τον τέος, έχουμε θέμα και με τον πρώην. Το 2011 ενώπιον της Επιτροπής έκανε παραδοχή. Εκεί ήταν εκπροσώπη της Γενικής Εισαγγελίας. Έπρεπε την ίδια ώρα ή τουλάχιστον μετά από 2 ώρες αμέσως να ανοίξει ποινική υπόθεση. Και όμως ποτέ δεν άνοιξε ποινική υπόθεση. Ποιος ευθύνεται για αυτά τα πράγματα? Και αυτά τα κυκλώματα που διαδεχόταν και οι σπήρες. Εγώ τους ονόμασα κύκλωμα και σπήρα γιατί είχαν υπερβεί. Για χρόνια ολόκληρα διαδεχόταν το ένα κύκλωμα το άλλο στην Πάφο και αυτό το πράγμα ήταν αντιληπτό. Προσωπικά όταν ήμουν πλέον δημοτικός σύμβουλος τον Ιανουάριο του 2012, έχω σειρά επιστολών που έχω αποστείλει στον Γενικό Ελεκτή δημόσιες παρεμβάσεις και όμως λίγο πολύ μας θεωρούσαν γραφικούς. Ότι μην τα βάζετε με το σύστημα, έτσι είναι. Συμβιβαστείτε γιατί θα καταστραφείτε πολιτικά. Ήταν παρενέσεις που δέχτηκα αυτές να σταματήσω. Από πολλούς και από άτομα του δικού μου κομματικού χώρου και από πολιτικούς μου φίλους, ακόμη και από συγγενικά πρόσωπα. Τι σας λέγανε, είναι πολύ ισχυροί? Είναι πολύ ισχυροί. Έχουν πλοκάμια παντού. Και δεν σας κρύβω ότι όταν ξεκινήσαμε αυτή την προσπάθεια τον Ιανουάριο του 2012, με κορύφωση αυτά τα γεγονότα του Νοεμβρίου-Δεκεμβρίου του 2014, δεν σας κρύβω ότι το κόστος το πολιτικό, το προσωπικό και κάποια στιγμή το οικογενειακό. Φτάσαμε στο σημείο να έχουμε οικογενειακό κόστος
Γιατί τα βάλαμε με αυτά τα κυκλώματα, με απειλές, με κυκλώματα τα οποία τα χτυπήματα ήταν ανελαίητα, και όμως δεν δίστασα και δεν διστάσαμε σε καμιά περίπτωση να προχωρήσουμε. Γιατί πρώτα και πάνω απ' όλα είναι το δημόσιο συμφέρον, αν θέλεις να υπηρετείς σωστά εκεί που βρίσκεσαι. Κύριε Μασούρα, εσείς ποια άποψη έχετε, τι έφτεξε, γιατί έφτασε ως εδώ η κατάσταση με τα σκάνδαλα στην Πάφο? Είναι ξεκάθαρο. Καταρχήν τίθεται ένα βασικό θεσμικό ερώτημα. Γιατί τώρα, πού ήταν τόσο καιρό τα μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου, και αυτού και του προηγούμενου? Διότι αν πάρουμε το παράδειγμα του ΣΑΠΑ, για παράδειγμα, πάμε πίσω και στην πρώτη φάση των συμβολέων, υπάρχει και εκεί θέμα, οπότε τίθεται αυτό το απλό, ουσιαστικό όμως, δεοντολογικό και ηθικό ερώτημα. Άρα θα πρέπει τα κόμματα να απαντήσουν. Και ξέρετε, άκουσα προηγουμένως τον κύριο Βασιλιάδη που είπε ότι τα κόμματα έσκυψαν πάνω από τα προβλήματα της Πάφου. Μα πάνω σε ποια προβλήματα έσκυψαν ακριβώς? Η Πάφος σήμερα είναι στο σημείο 0. Η ανεργία των νέων, ο πολιτισμός, η ανάπτυξη η οποία μέρα με τη μέρα ακολουθεί την κατιούσα, οι οικογενειακές επιχειρήσεις, οι μικρές επιχειρήσεις που κλείνουν, η τουριστική ανάπτυξη. Σε ποια ακριβώς προβλήματα έσκυψαν και ποια ακριβώς προβλήματα έλυσαν τα κόμματα αυτά ή οι κομματάρχες αυτών των κομμάτων. Άρα θα πρέπει τα κόμματα, προτού μπουν στη διαδικασία να υποστηρίξουν τον οποιοδήποτε υποψήφιο, να μπουν πρώτα σε μια διαδικασία αυτοκάθαρσης για να αποδείξουν ακριβώς τον κόσμο ότι είναι καθαρά και τίμια. Αυτό έπρεπε να γίνει. Όχι αμέσως μετά τα σκάνδαλα να μπουν στη διαδικασία υποστηρίζουμε τον Α. Τι θα σήμαινε δηλαδή η αυτοκάθαρση, κατά την άποψή σας? Θα έπρεπε να κάνουν τέτοιες διαδικασίες ώστε να αποδείξουν στον πολίτη ότι είναι καθαρά, για να μπορέσουμε έτσι να ανακτήσουμε την εμπιστοσύνη του πολίτη προς το θεσμό των κομμάτων. Διότι τα κόμματα είναι θεσμός. Είναι ο πυρήνας της δημοκρατίας. Άρα όταν κάποιοι παίζουν με αυτούς τους θεσμούς, αυτό είναι εξαιρετικά επικίνδυνο για την ίδια τη δημοκρατία, για τη δομή και για τον ιστόν της ίδιας της κοινωνίας. Δηλαδή εσείς έχετε την άποψη ότι δεν πήραν μαθήματα από αυτά που έγιναν? Όχι. Σαφώς όχι. Σαφώς όχι. Και πολύ φοβάμαι ότι στην Πάφο θα έρθουν και πολύ χειρότερες ημέρες. Γιατί? Διότι προφανώς τα σκάνδαλα, αφού βγαίνουν μέρα με τη μέρα όλο ένα και περισσότερα, επιστρέφουμε και πίσω στην πρώτη φάση, όπου θα βγουν και περισσότερα στο φως. Από ό,τι φαίνεται, στα ενδότερα του Δημοτικού Συμβουλίου υπάρχουν αρκετά ζητήματα ανοιχτά, τα οποία θα πρέπει να ερευνηθούν και επιτέλους να βγουν προς τα έξω. Άρα, ο νέος δήμαρχος, ο οποίος θα αναλάβει τη Δευτέρα, έχει και την υποχρέωση και την ηθική υποχρέωση να βάλει βαθιά το μαχαίρι, ώστε να επέρθει κάθαρση στα ενδότερα του Δήμου. Αν είχαν πάρει μάθημα, πώς θα συμπεριφέρονταν? Θα έπρεπε να κάνουν τέτοιους... Εννοώ βεβαίως τώρα στις δημοτικές εκλογές. Στην επιλογή υποψηφίου, πώς νομίζετε ότι έπρεπε να συμπεριφερθούν? Με περισσότερη ειλικρίνεια. Θα έπρεπε καταρχήν να έχτιζαν εσωτερικά μηχανισμούς διαφάνειας. Όχι, με ποιον υποψήφιο εννοώ? Τι κριτήρια έπρεπε να βάλουν? Ποιον έπρεπε να βρουν? Από τον Άρη έπρεπε να φέρουν? Όχι, θα έπρεπε, όχι, δεν είναι αυτό που λέω. Θα έπρεπε να αφήσουν τον κόσμο να αποφασίσει ελεύθερα ποιον υποψήφιο θα ψηφίσει, ποιον υποψήφιο θα υποστηρίξει. Τα κόμματα θα έπρεπε... Εσείς το λέτε αυτό που... Ναι, σαφώς. Διότι, ναι. Υποδείξατε κομματικό υποψήφιο? Σαφώς, διότι εμείς ως κίνημα δεν είμαστε στο φαγοπότη. Αποδείξαμε ότι είχαμε θέσεις καθαρές, φωνάζαμε τόσα χρόνια στην Πάφο για το τι γινόταν. Εσείς δικαιούστε, όλοι οι άλλοι έπρεπε να κλείσουν το μαγαζί? Φωνάζαμε τόσα χρόνια για το τι γινόταν στην Πάφο. Υπάρχουν ανακοινώσεις της Επαρχιακής Επιτροπής. Αυτά τα λέγαμε εδώ και χρόνια και κανένας δεν άκουγε, κλείνανε τα αυτιά τους και φτάσαμε σήμερα στο σημείο στο οποίο φτάσαμε. Μάλιστα. Κύριε Παφίτη, να την προχωρήσουμε λίγο τη συζήτηση. Θέλετε να σχολιάσετε κάτι από τα προηγούμενα? Νομίζω είναι λίγο προκλητικά αυτά που ακούω, κυρία Βρετού, διότι πραγματικά τα κόμματα σε αυτή τη συγκυρία, θα το πάρω από εκεί που το άφησε ο φίλος ο Ανδρέας, είναι θράσος αυτό που γίνεται. Πραγματικά. Δεν μπορεί να έρχεσαι μετά που το όνομα σου είναι σε όλους τους φακέλους. Και δεν θα πάω στο θεσμό των κομμάτων, διότι ο θεσμός των κομμάτων είναι κάτι διαφορετικό. Φαίνεται ότι οι επιλογές των κομμάτων φάνηκε ότι όλα αυτά τα χρόνια ήταν λαθασμένες. Έρχεσαι
Τώρα που αντί ήταν η ευκαιρία των κομμάτων, κυρία Βρετού, να εξηλαιωθούν από τον κόσμο. Να έρθουν και να πούν και τα 4 κόμματα, δημότες της ΠΑΦ, για να τους ακούει όλη η Κύπρος, είχαμε ευθύνη. Φέρουμε ένα βάρος σε αυτό που έχει γίνει. Ένα μερίδιο ευθύνη, σοβαρότατο. Αναλαμβάνουμε την ευθύνη και λέμε ότι αποστασιοποιούμαστε από αυτήν την κατάσταση και αφήνουμε να βγουν στο μετέχμιο κάποιοι υποψήφοι. Και εμείς αποστασιοποιούμαστε από αυτή τη διαδικασία. Όχι μόνο δεν το έκαναν αυτό, να πούν στον κόσμο της ΠΑΦου ένα συγγνώμη, ήρθαν, μπήκαν στα κομματικά μαγειρία, και δεν ήταν ανεξάρτητη υποψηφιότητα, κύριε Βασιλιάδη, ήταν μετά από την διαβούλευση των κομμάτων, ήταν μια επιλογή, ξεκινήσει από το ΔΙΚΟ, υποστηρίχθηκε από το ΑΚΕΛ και μετά την εξάγγειλε ο κ. Βασιλιάδης και ήρθε και η ΕΔΕΚ. Και τι κάνουν, όχι μόνο την υποδεικνύουν, αλλά προσπαθούν και με τους συνήθεις τρόπους να την επιβάλλουν. Πήγαν όμως έναν άνθρωπο που δεν είναι πολιτικός, είναι τεχνοκράτης, δεν είχε ανάμειξη στην πολιτική, δεν έχει φιλοδοξία πολιτική. Να μου επιτρέψετε να πω, ο κύριος Βασιλιάδης μπορεί να έχει τις καλύτερες προθέσεις. Θα κάνω το συνήγορο τώρα. Βεβαίως, ευχαριστώ. Ο κύριος Βασιλιάδης μπορεί να έχει τις καλύτερες προθέσεις και ένα πολύ καλό βιογραφικό. Στο τέλος της ημέρας είναι ένας καθαρότατα κομματικός υποψήφιος. Γιατί? Κυρία Βρετού, όταν υποστηρίζεται από 3 κόμματα τα οποία πραγματικά το όνομά τους βρίσκεται και σε πολλούς άλλους φακέλους, όπως και του κόμματος που υποστηρίζει τον κύριο Φέδωνα, δεν μπορεί να είναι ανεξάρτητοι ή να λειτουργήσουν ανεξάρτητα. Θα πέσουν τα τηλέφωνα. Δεν είναι δυνατό. Αυτός είναι ο τρόπος που λειτουργεί το σύστημα. Αυτός είναι ο τρόπος που λειτουργεί το σύστημα. Δεν μπορεί, όσο καλές και να προθέσεις, θα πέσουν τα τηλέφωνα. Τι θα πέσουν τα τηλέφωνα? Να χειραγωγηθούν οι αποφάσεις, να καθοδηγηθούν και να μπουν κατευθύνσεις. Εννοείται αν εκλεγεί ένας από τους δυο, θα τους τηλεφωνούν και θα τους λένε κάνετε έτσι, κάνετε αλλιώς. Οι δύο υποψηφιότητες. Ενώ αν εκλεγείτε εσείς, δεν υπάρχει καμία χειραγωγήση. Δεν υπάρχει περίπτωση. Από ποιο? Από τα 4 κόμματα που είναι μέσα στα σκάνδαλα? Όχι, το δικό σας ο μηχανισμός. Ποιος, ο πρόεδρος της Συμμαχίας Πολιτών? Να με πάρει. Μπορεί να με πάρει. Και πιστεύω ότι θα με πάρει για να με πιέσει να βγάλω όλα τα πράγματα εσάς θα σας πάρει για το καλό. Βεβαίως, θα με πάρει να μου πει, επειδή το όνομα μας δεν είναι παντού, δεν είναι πουθενά. Καλά, δεν είχατε διεκδικήσει εκλογές, δεν υπήρχατε. Είναι καθαρό και το κίνημα, κυρία Βρετού, και ο υποψήφιος. Οπότε είναι καθαρά μη χειραγωγούμενος. πολιτικών και κόμματος εσείς δηλαδή. Δεν μπορεί να χειραγωγηθεί. Λοιπόν, κύριε Βασιλιάδη. Εγώ έχω να πω 2 πράγματα, κυρία Βρετού. Το πρώτο είναι, αντιλαμβάνομαι τη δυσκολία στην οποία βρίσκονται οι αντιποψήφοι μου και κρίνουν εξιδίων τα αλότρια. Και αντιλαμβάνεσαι τι εννοώ. Φαίνεται είναι συνηθισμένοι οι άνθρωποι που διεκδικούν πολιτικά αξιώματα και παρευρίσκονται στο σημερινό τραπέζι να θεωρούν ότι και μια άλλη υποψηφιότητα, η οποία προέρχεται από ένα άλλο χώρο, θα ενδώσει, θα υποκύψει, θα συμβιβαστεί και δεν θα αντιστραφεί. Τώρα βεβαίως δεν έχει και άδικο ο κόσμος, ο κόσμος να έχει αυτή την καχυποψία και την αμφιβολία, γιατί έχει τώρα πόσα, 10 χρόνια που ταλαιπωρείται η Πάφος. Περισσότερα. Θέλω να πω το εξής, ότι η Πάφος χρειάζεται αυτή τη στιγμή σχεδόν 20. Θεωρώ ότι η Πάφος αυτή τη στιγμή χρειάζεται έναν πολιτικοποιημένο τεχνοκράτη και όχι έναν καριερίστα πολιτικό. Έχουμε ακούσει στο σημερινό μας τραπέζι διάφορα πράγματα τα οποία κατά την άποψή μου δεν πρέπει να τίθενται ενώπιον του παφιακού λαού σήμερα. Οι πράξεις των ανθρώπων μετρούν με τα έργα τους, την μακρά τους ιστορία, την μακρά τους προσφορά, την πείρα τους, την ικανότητά τους. Δεν μετρούν τα έργα των ανθρώπων με διαξυφισμούς, με φωνασκίες και δημαγωγίες. Και αυτό που θέλω να πω και το επαναλαμβάνω, ορισμένοι άνθρωποι θεωρούν ότι ένας τεχνοκράτης ο οποίος θα προσέλθει στην Δημαρχία της Πάφου θα δεχθεί τις πιέσεις. Ένας πολιτικοποιημένος τεχνοκράτης. Το παραλαμβάνω, πολιτικοποιημένος τεχνοκράτης. Δεν υπάρχει περίπτωση αυτό να είναι εφαλτήριο για σας για κάτι άλλο. Όχι. Είναι δήλωση που την κάνετε εδώ. Το έχω δηλώσει και σήμερα και χθες και θα το διευκρινίσω αργότερα και δώστε μου λίγο χρόνο και θα τα εξηγήσουμε. Η θέση δική μου είναι εξής. Ενδεχομένως ο φίλος ο Δώρος Παφίδης να είναι συνηθισμένος με τα προηγούμενα καθεστώτα και ο υποψήφιος του Δημοκρατικού Συναγερμού παρομοίως και ο φίλος από την οικολογία. Δεν νομίζω να ήμουν εγώ σε τέτοια παιχνίδια. Άλλο εννοώ. Αυτό που θέλω να πω είναι το εξής. Ενδεχομένως, επειδή είναι συνηθισμένοι σε κάποιες συζητήσεις οι οποίες γίνονται στο παρελθόν, επί πολιτικής βάσεως, να δέχονται ότι
και ένας άλλος ο οποίος προέρχεται από ένα διαφορετικό χώρο θα υποκύψει στις πιέσεις ή δεν θα αντισταθεί στις πιέσεις που θα προκύψει στο μέλλον. Η δική μας υποψηφιότητα είναι μια καθαρά ανεξάρτητη υποψηφιότητα. Έχουμε ένα κύρος, μια ιστορία, αποδείξαμε στον επαγγελματικό μας χώρο ποιοι είμαστε, είμαστε καταξιωμένοι τεχνοκράτες και επιστήμονες, έχουμε ένα όνομα, έχουμε μια ιστορία. Αυτό το όνομα και την ιστορία που έχουμε και ως πρόσωπο και ως οικογένεια δεν θα το διακινδυνεύσουμε, δεν έχουμε δώσει καμία υπόσχεση, καμία δέσμευση σε κανένα. Αυτό το δηλώνω δημοσίως και είναι ξεκάθαρο. Καμία διεργασία δεν έχει γίνει με τα κόμματα και καμία υπόσχεση ή δέσμευση δεν έχει δοθεί. Ο Μακαριώτατος γιατί σας αγαπά τόσο πολύ? Υπάρχουν και ανθρώπινες σχέσεις, κύριε Βρετού, όπως ξέρετε. Με τον Μακαριώτατο γνωριζόμαστε από πάρα πολλά χρόνια. Είναι δικαίωμά του να εκφέρει την άποψή του. Δεν είχε κάποιο ρόλο, δεν διαδραμάτισε κανένα ρόλο? Δεν νομίζω, όχι καθόλου. Παρ' όλα αυτά όμως η άποψή μου είναι ότι ο Μακαριώτατος έχει το δικαίωμα να εκφέρει την άποψή του όπως κάθε πολίτης. Θεωρώ ότι ψηφίζει και στην Πάφο και μπορεί να επιλέξει ή εμένα ή οποιοδήποτε άλλο υποψήφιο. Όμως είναι δημοκρατικό δικαίωμα του καθενός να εκφέρει την άποψή του. Μάλιστα. Ο Μακαριώτατος δεν είπε κακά λόγια ούτε για σας, κύριε Φέδωνος. Τον έχω ευχαριστήσει δημόσια τον Μακαριώτατο για τα καλά λόγια. Παρεπιπτόντως, μην μείνουμε σε αυτό. Όμως έχω καλέσει τους ψηφοφόρους στην Πάφο να επιλέξουν με αυστηρά κριτήρια και όχι με την οποιαδήποτε υπόδειξη. Ακόμα και ο Δημοκρατικός Συναγερμός που καλεί τα μέλη και τα στελέχη του να με ψηφίσουν, εγώ λέω αν κάποιο στέλεχος ή μέλος του Δημοκρατικού Συναγερμού νιώθει ότι κάποιος είναι ικανότερος από εμένα να το πράξει. Δεν είναι ο καιρός και ούτε θέλω να γίνουν παρεμβάσεις ούτε τηλέφωνα. Και από τον πρόεδρο του Δημοκρατικού Συναγερμού δεν έχω ζητήσει να κάνει τηλέφωνα. Έχει βγει ανακοίνωση, την σέβομαι. Όχι, είναι καλή εννοούν τα τηλέφωνα που θα πέσουν ύστερα σε όποιον εκλεγεί. Αυτό τηλέφωνα όταν είναι τόσο συγκεκριμένα τα πράγματα που έχουμε να κάνει μετά τις 11 του Γενάρη. 23 μήνες, είτε εγώ εκλεγώ είτε οποιοδήποτε από τους συνυποψηφίους μας, έχουμε ένα μειονέκτημα προτέρημα. Θα κριθούμε και πάλι σε 23 μήνες. Δεν θα κριθούμε σε 5 χρόνια. Θα κριθούμε σε 23 μήνες. Εσείς τι πολιτικές φιλοδοξίες έχετε? Γιατί ο ανθυποψήφιος σας, ο κύριος Βασιλιάδης, έχει υπονοήσει μέσα από δηλώσεις. Έχω ξεκαθαρίσει δημόσια. Ότι εσείς έχετε, ενώ εκείνος δεν έχει. Έτσι, κύριε Βασιλιάδη? Η πολιτική. Επιτρέψτε μου. Εκείνο το οποίο έχω δηλώσει και δεν το διευκρίνησα προηγουμένως, κύριε Βρετού, είναι το εξής. Εγώ έθεσα τον εαυτό μου στη διάθεση του παφιακού λαού. Ως υποψήφιος δήμαρχος Πάφου. Θέλω να πετύχω σαν δήμαρχος της Πάφου, με συγχωρείτε, τα επόμενα 2 χρόνια. Θέλω να εκτελέσω εκείνα τα πράγματα τα οποία πρέπει να εκτελεστούν τα επόμενα 2 χρόνια. Για να είστε πάλι στη συνέχεια, αν θα πετύχετε τα 2 αυτά χρόνια υποψήφιος στις επόμενες εκλογές? Είχα πει προηγουμένως ότι η απόφαση μου ελήφθη στον στενό οικογενειακό μου και ευρύτερο φιλικό μου κύκλο και στη συνέχεια ετέθη ενώπιον του λαού της Πάφου. Εξήγηλα την υποψηφιότητά μου και με στήριξαν τα κόμματα, οι κινήσεις και ούτω καθεξής. Ομοίως θα γίνει και στα 2 χρόνια. Εάν το στενό μου περιβάλλον θεωρήσει ότι μπορώ να οικογενειακή συνεχίσω... απόφαση δηλαδή θα είναι? Οικογενειακή, φιλική... Γιατί είπα δεν είμαι πολιτικός, δεν απευθύνομαι σε κόμματα για να λάβω τις ευλογίες τους. Βγαίνω μπροστά και ζητάω στήριξη του κόσμου. Τα 3 κόμματα, και τα ευχαριστώ θερμά για τη στήριξη τους, με στήριξαν για να λειτουργήσει ο Δήμος της Πάφου. Σε διαφορετική περίπτωση θα υπάρχει ένα κόλλημα. Και είναι αντικειμενικό αυτό που λέω. Οι γνώσεις, η εμπειρία και παραμβάνω που έχω και κατέχω θα βοηθήσουν την Πάφο να βγει από τα διέξοδα που έχει σήμερα. Για πείτε για τις φιλοδοξίες σας. Δεν μου απαντήσατε. Η καλοπροαίρετη φιλοδοξία στο οποιονδήποτε άνθρωπο είναι μια καλή κινητήριος δύναμη. Δεν θα φτάσουμε στο σημείο να λέμε ότι είναι κάτι κακό ο άνθρωπος να έχει... Εσείς είστε και θέλετε να μείνετε στην πολιτική πάντως. Εγώ είμαι στην πολιτική, μου αρέσει η πολιτική και ασχολούμαι από τα φοιτητικά μου χρόνια. Να ξεκαθαρίσω κάτι γιατί τα πράγματα είναι σοβαρά. Η πόλη της Πάφου δεν σηκώνει τώρα παιχνίδια. Εάν εκλεγώ δήμαρχος στις 11 του Γενάρη, δεν θα εγκαταλείψω τον Δήμο για να διεκδικήσω είτε βουλευτική έδρα είτε άλλα οποιαδήποτε κομματικά αξιώματα. Αυτή τη στιγμή 23 μήνες πρέπει να προετοιμάσουμε την πόλη μας και συμπίπτει η επόμενη εκλογική αναμέτρηση τον Δεκέμβρη του 2016. Μετά από 10 μέρες ή 15 η πόλη θα είναι πολιτιστική πρωτεύουσα της Ευρώπης. 1η Πρώτου το 2017. Εάν εκλεγώ δήμαρχος και με τιμήσει ο πολίτης της Πάφου, οι δημότες και με αναδείξουν σε αυτό το αξίωμα, θα εργαστώ, θα μας δοθεί ευκαιρία στη συνέχεια να πούμε ποια είναι η στόχη μας και το όραμά μας για αυτά τα 2 χρόνια
Και ναι, θα επαναδιεκδικήσω την θέση του Δημάρχου, πιστεύοντας ότι θα εργαστώ σκληρά να προετοιμαστεί η πόλη με κοινή εργασία και δική μου και του Δήμου και του κράτους και της εταιρείας Πάφος 2017. Και ναι, ο Δήμαρχος, κατά την άποψή μου, που θα εκλεγεί είτε εγώ είτε οποιοδήποτε άλλος από το πάνελ ή και οι άλλοι 4 που δεν είναι απόψε εδώ, έχει υποχρέωση αυτή την πορεία να την συνεχίσει, να θέσει τον εαυτόν του ενώπιον του λαού. Τώρα, αν ο λαός στα 2 χρόνια αποφασίσει ότι κάποιος δεν τα πήγε τόσο καλά, είτε εγώ είτε οποιοδήποτε άλλος είναι δήμαρχος, τότε ναι, μπορεί μια άλλη επιλογή να αποτελέσει καλύτερη λύση για την 1η Πρώτου του 2017, γιατί θα αναλαμβάνει αξίωμα 1η Πρώτου του 2017, θα αναλαμβάνει τη θέση του Δημάρχου. Άρα αυτό με τα αξιώματα, νομίζω, και με τις φιλοδοξίες, και η φιλοδοξία δεν είναι κακό πράγμα, και το να προέρχεται κάποιος από πολιτικό κόμμα. Και να ξεκαθαρίσω κάτι. Σε αυτά τα κυκλώματα υπήρχαν άτομα από όλα τα κόμματα. Από όλα τα κόμματα όμως υπάρχουν έντιμοι άνθρωποι, καθαροί άνθρωποι, τίμοι άνθρωποι. Δεν είμαστε όλοι ανίκανοι στα κόμματα, δεν είμαστε όλοι διεφθαρμένοι, δεν είμαστε όλοι άνθρωποι οι οποίοι κυνηγούμε τη διαφθορά και τη σύψη, και έχουμε να αποδείξει στην πράξη ότι αυτά τα πράγματα όχι μόνο δεν τα επιδιώξαμε, αλλά σταθήκαμε απέναντι από αυτά τα πράγματα. Και τούτη την ώρα η Πάφος χρειάζεται έναν δήμαρχο που να είναι δήμαρχος για όλους τους πολίτες, να δράσει ανεξάρτητα, μπορεί να έχει τις πολιτικές του πεποιθήσεις, μπορεί να προέρχεται από ένα πολιτικό κόμμα. Την Κυριακή δεν προσμετρούνται ούτε τα ποσοστά των 3 κομμάτων που ψηφίζουν τον κύριο Βασιλιάδη, ούτε του Δημοκρατικού Συναγερμού, ούτε των οικολόγων, ούτε της Συμμαχίας. Δηλαδή δεν θα έρθετε τη Δευτέρα το πρωί όχι, το έχω να δηλώσει. μας λέτε ή να μας λένε τα κόμματα, δεν θα το επιτρέψετε αυτό το να λέω γίνει? δημόσια. Το λέω δημόσια πριν τις εκλογές. Ότι είναι επιτυχία, ποσοστό εάν προσωπικά εκλεγώ, το λέω δημόσια. Mm. Εάν προσωπικά εκλεγώ στην θέση του Δημάρχου, σας λέω από τώρα ότι η επιτυχία δεν θα είναι επιτυχία την οποία πρέπει ο Δημοκρατικός Συναγερμός να προσμετρήσει. Την Κυριακή κόμμα μας είναι η Πάφος. Και αυτή τη στιγμή πρέπει να εργαστούμε για την Πάφο και όχι για τα οποιαδήποτε παιχνίδια ή συμφέροντα των κομμάτων τα οποία κάνουν κεντρικούς πολιτικούς σχεδιασμούς και γίνεται σύνθηξη συνεργασιών ή οτιδήποτε άλλο. Κύριε Μασούρα, οι οικολόγοι τη Δευτέρα τι θα λένε? Ότι πήραν ψηλό ή χαμηλό ποσοστό και θα... Είναι δικαίωμα του κάθε δημότη να ψηφίσει αυτόν που νιώθει ποιοτικά ότι είναι ο πιο ικανός, και σαφώς η οποιαδήποτε απόφαση του δημότη θα είναι ναι, σεβαστή. Οι ψήφοι που θα πάρετε εσείς τι θα λέτε, πώς θα τους ερμηνεύετε? Θα κάνουμε τις δικές μας ερμηνείες, να δούμε που κάναμε λάθη, να δούμε που πετύχαμε και που αποτύχαμε σαφώς, και θα κάνουμε τη δική μας. Ότι είναι ποσοστό του κόμματος θα λέτε όμως, έτσι? Θα είναι ένα ποσοστό του κόμματος, σαφώς. Ναι. Ναι. Δηλαδή κάποιος που σας ψηφίζει δίνει ψήφο εμπιστοσύνης, όχι στο πρόσωπό σας μόνο, αλλά στους ψυχολόγους. Είναι 2 τα ζητούμενα. Πρώτον, οι δημότες ναι θα πρέπει να κρίνουν προσωπικότητες, έτσι. Και πολύ ορθώς συμφωνώ ότι δεν ψηφίζουμε κόμματα, και οι πολίτες και οι δημότες δεν θα πρέπει να πάνε να ψηφίσουν βάση κομμάτων την Κυριακή. Θα πρέπει να ψηφίσουν με βάση τα ποιοτικά κριτήρια. Ποιος είναι ο πιο ικανός να διαχειριστεί το μέλλον της Πάφου, διότι έχουμε μπροστά μας αρκετές προκλήσεις. Και να κάνω και ένα σχόλιο, αν μου επιτρέπετε, για τον Μακαριότατο. Ξέρετε, κύριε Γαβρετού, και εγώ έχω θείο ιεράρχη. Δεν διανοήθηκα όμως να σηκώσω το τηλέφωνο, να του πω καν ή να τον ενημερώσω ότι ξέρεις, σκέφτομαι, πανιερότατε, να είμαι υποψήφιος στις εκλογές. Ναι, ούτε το δικό του. Γιατί το σχολιάσατε. Το σχολιάσατε. Ο Μακαριότατος μιλάει για όλα και δεν σας ενοχλεί. Όποτε σας βολεύει δεν σας ενοχλεί. Να σας πω. Όχι, γιατί πότε είπε κάτι ο Μακαριότατος? Πάντα απαντάμε στη Μακαριότατο όταν παρεμβαίνει στην πολιτική ζωή του τόπου. Να μην παρεμβαίνει ο Μακαριότατος θα πρέπει να μένει στα της εκκλησίας του και να αφήσει τους πολίτες και τους δημότες να αποφασίσουν ελεύθερα το τι θα πράξουν για τον τόπο μας. Ξέρετε, αυτές οι τακτικές μας έχουν οδηγήσει σε αυτό το σημείο. Το τι έκανε ο Μακαριότατος μέσα από την τοποθέτησή του, αυτό αντανακλά και τις πρακτικές και
και τις τακτικές που κάνουν τα ίδια τα κόμματα. Είναι ένα και ταυτό. Είναι αυτό που ονομάζουμε σύστημα. Προσπάθησε να επηρεάσει δηλαδή Ακριβώς. Το σύστημα σήμερα έχει όνομα και επίθετο. Το σύστημα έχει συγκεκριμένες τακτικές και στρατηγικές για να επηρεάζει ψηφοφόρους, για να επηρεάζει τους δημότες προς συγκεκριμένη απόφαση. Και αυτό πλέον πρέπει να σταματήσει για να μπορέσει ο τόπος να πάει μπροστά και για να προστατέψουμε τη δημοκρατία την ίδια. Ναι. Κύριε Παφίτη, εσάς να σας ψηφίσουν γιατί είστε ικανός και γιατί έχετε τα προσόντα να είστε ο δήμαρχος που χρειάζεται η Πάφος, ή να ψηφίσουν Συμμαχία Πολιτών οι ψηφοφόροι? Ψηφοφόροι πρέπει να παίξουν. Ότι είστε τολμηρός πάντως το αποδείξατε, πέσατε και στα παγωμένα νερά. Δεν κρυολογήσατε. Καθόλου. Γι' αυτό να μην πάψουν να ανησυχούν οι συνυποψήφοι μου. Θα είμαι ακμιότατος μέχρι την Κυριακή που θα πάρουμε και την νίκη. Ναι, και το βούτυγμα στα κρύα νερά πρέπει να πω ότι βγάλαμε και περίπου 1.300 ευρώ από το φιλανθρωπικό που θα δοθούν αύριο στο ΕΣΕΠ της ΠΑΦ. Κύριε Απρετού, πρέπει να επιλέξουν άτομα. Οι συνδημότες μας αυτή τη στιγμή τους δίνεται η ευκαιρία πραγματικά να κάνουν μια στάση ζωής. Διότι πραγματικά αυτή η υπερπροσπάθεια της να ανακηρυχθούμε ανεξάρτητοι. Τώρα καταλαβαίνω γιατί έχω μια εισρωή στην υποψηφιότητά μου από όλους τους χώρους. Δεν ταυτίζεται κανένας χώρος με τους υποψήφιους. Πού το διαπιστώσετε αυτό, κάνετε μετρήσεις επιστημονικές? Οι μετρήσεις, κύριε Απρετού, είναι η πορεία στον κόσμο, η πορεία στους πολίτες. Είστε πολύ αισιόδοξος? Πάρα πολύ αισιόδοξος, διότι αυτή τη στιγμή νιώθω ότι οι δημότες της Πάφου, επειδή ακριβώς τους παρακολουθεί όλη η Κύπρος... Εσάς θα ψηφίσουν τον Δώρο Παφίτη ή τη Συμμαχία Πολιτών? Τον Δώρο Παφίτη, και δεν θα επιτρέψω σε κανένα που ανήκει στο κίνημά μου να οικειοποιηθεί το ποσοστό. Το ποσοστό αυτή τη στιγμή ανήκει στους δημότες της Πάφου. Και το επόμενο πρωί κανένας δεν μπορεί να το οικειοποιηθεί. Ανήκει πραγματικά σε μια στάση ζωής, όπως έχω πει, διότι πραγματικά μας παρακολουθεί όλη η Κύπρος. Όλη η Κύπρος αναμένει από τους δημότες της Πάφου αυτή τη στιγμή να πάρουν εκείνο το μεγάλο βήμα, να κάνουν τις δικές τους μικρές υπερβάσεις ο καθένας και να αντισταθεί σε αυτή την τακτική του κομματικού τραμπουκισμού. Πραγματικά αυτό το πράγμα που συμβαίνει. Κομματικός τραμπουκισμός, είπατε. Βεβαίως. Είναι ο τρόπος με τον οποίο τα κόμματα λειτουργούν κάθε φορά για να μαντρήσουν ακριβώς, και αυτοί είναι οι χαρακτηρισμοί οι οποίοι χρησιμοποιούν τα ίδια τα κόμματα. Θεωρούν ότι όλοι οι άνθρωποι που έχουν γραμμένους στις λίστες είναι αριθμοί, είναι ψήφοι, είναι δικαίωμα του κόμματος να τους διεκδικεί, χωρίς να αφήσει ελευθερία και χωρίς να δικαιούται οποιοσδήποτε δημότης να επιλέξει ελεύθερα και συνειδητά κάποιον άλλο. Και έχουν πανικοβληθεί όλα τα επιτελεία, είναι στην Πάφο όλα τα επιτελεία, όλοι οι αρχηγοί των κομμάτων, ειδικά της τριμερούς, και πασκίζουν να μαζέψουν. Γιατί ο δικός σου πρόεδρος δεν σήμερα ταξίδευε, πρωί-πρωί τον άκουγα, ταξίδευε, ερχόταν στην Πάφο, πήγε αλλού. Βεβαίως και ο δικός μου ήρθε. Στην Πάφο ήρθε. Αλλά, ναι, αλλά ο δικός μου όμως ήρθε 3 φορές τον τελευταίο μήνα και τον προηγούμενο πριν καν να παραιτηθεί ο τέος δήμαρχος. Οι αρχηγοί των υπολείπων κομμάτων πόσες φορές έχουν έρθει στην Πάφο, κυρία Απρετού, το 2014? Εάν πραγματικά, να σας πω κάτι, εάν αφιέρωνα 1/10 του χρόνου και της αιμονής που έδωσαν στην Πάφο αυτό το τριήμερο, πραγματικά η Πάφος θα πήγαινε μπροστά. Οπότε πρέπει να διερωτηθούν οι πολίτες, γιατί τόσο ζήλος και τόση αγάπη τώρα για τη Συμμαχία της Πάφου. Ο χρόνος που μας μένει μειώνεται επικίνδυνα και φοβάμαι πως δεν προλάβουμε να πείτε για το όραμά σας. Είναι καιρή τώρα να μην μιλάμε για οράματα, αλλά απλώς για διαχείριση αυτής της δύσκολης κατάστασης, κύριε Φέδωνο? Όχι βεβαίως. Όχι βεβαίως. Βεβαίως και είναι η ώρα να μιλήσουμε και για όραμα και για συγκεκριμένες πράξεις οι οποίες πρέπει τους επόμενους 23 μήνες να υλοποιηθούν. Προσωπικά έχω θέσει 2 βασικές προτεραιότητες. Ο ένας πυλώνας είναι κάθαρση, εξυγίανση, θωράκιση. Πρέπει στον Δήμο της Πάφου να επέλθει η κάθαρση και θα εγγυηθούμε με την παρουσία μας εκεί ότι η κάθαρση θα επέλθει. Όσοι πλήγωσαν τον Δήμο, όσοι ταπείνωσαν τους Παφίτες, θα οδηγηθούν στην δικαιοσύνη και η δικαιοσύνη θα αποφασίσει, αλλά και εμείς θα διεκδικήσουμε και τα κλεμμένα και αυτά τα οποία έφυγαν ως μίζες ή ως υπερπληρωμές στους εργολάβους. Όπου και αν ανήκουν αυτοί. Τι σημαίνει θα τα διεκδικήσετε? Αν πρέπει να τα πάρετε, είναι στα χέρια της δικαιοσύνης. Δεν είναι, όχι. Από πώς θα τα διεκδικήσετε? Να σας απαντήσω. Υπάρχει το εξής. Όσον αφορά τις μίζες, αυτά θα υπάρξει καταδίκη αν θα υπάρξει στο κακουριοδικείο. Όμως,
Όλοι οι εργολάβοι έχουν βγει ως μάρτυρες κατηγορίες. Ναι. Αυτοί οι εργολάβοι όμως, πιθανότατα για να δώσουν μίζες, έχουν πάρει υπερπληρωμές και είχαν κάποια ωφέλη. Ναι. Εμείς μπορούμε μέσα από αστικές αγωγές, πολιτικές αγωγές, αφού τεκμηριώσουμε τις υπερπληρωμές που έγιναν, και έχω μιλήσει και με τον Γενικό Ελεκτή, τον κύριο Οδυσσέα Μιχαηλίδη, ο οποίος είναι ένας άνθρωπος θαυμάσιος και είναι εδώ που κάποιοι ανθρώποι κάνουν και την διαφορά. Ένας θεσμός όπως είναι ο Γενικός Ελεκτής, η παρουσία ενός τέτοιου ανθρώπου έκανε την διαφορά. Ναι. Και το ομολογώ και το λέω. Συμφωνεί νομίζω και ο κύριος Βασιλιάδης ότι έτσι πρέπει να γίνει. Αφήστε να τελειώσει ο κύριος υποψήφιος του Δημοκρατικού Συναγερμού και θα λάβω τον λόγο αργότερα. Ωραία. Γιατί βλέπω ότι ο υποψήφιος του Δημοκρατικού Συναγερμού υιοθετεί πλήρως τις δικές μας θέσεις και εξαγγελίες. Ωραία. Δεν είναι μονοπόλιο η θέση σε κανένα. Γιατί φαντάζομαι ότι άλλοι διαφωνούν. Ωραία. Συνεχίζω. Αρφωνείτε ότι μπορούν να επιστραφούν και να τα βρούμε και να τα πάρουμε πίσω. Νομίζω να τα είναι, πάρουν οι είναι λίγο επικοινωνιακό το θέμα. Αυτά έχουν πάρει το δρόμο της δικαιοσύνης. Το να λέμε στους δημότες και δεν μπορεί και να επιστραφούν στο διάστημα τουλάχιστον αυτής της δημαρχίας. Το να λέμε αυτά τα πράγματα στους δημότες νομίζω είναι απλά για να επικοινωνιακά να οικειοποιηθούμε τι. Αυτό που πήρε το δρόμο της δικαιοσύνης, η κάθαρση έχει πάρει το δρόμο της. Η ποινική κάθαρση. Τώρα είναι η ώρα να κάνουμε την πολιτική κάθαρση, κυρία Βρέτη. Όχι, είναι. Αν μου επιτρέπετε, αφήστε να γίνει λίγο τους διάλογους. Πολύ ευγένεια έπεσε. Σε αυτή τη φάση, ο αγαπητός φίλος ο Δώρος ο Παφίτης προσπαθεί να εισάγει πολιτικούς όρους στη συζήτηση, η οποία δεν είναι επίκαιρη κατά την άποψή μου. Σε αυτή τη φάση αντιμετωπίζουμε το πρόβλημα του Δήμου Πάφου και είναι το θέμα της τοπικής αυτοδιοίκησης. Ναι. Θεωρώ ότι πρέπει να είμαστε μακριά από πολιτικές συζητήσεις οι οποίες δεν ωφελούν τους πολίτες της Πάφου. Και θεωρώ ότι είναι λίγο έτσι αντιφατικό να λέμε από τη μια πλευρά ότι οι ψηφοφόροι της τάδε μερίδος του πληθυσμού έρονται και φέρνονται από κάποιους κομματικούς ηγέτες ή από κάποια κόμματα, ενώ οι ψηφοφόροι του κ. Δώρου Παφίτη δεν άγονται και δεν φέρονται. Κατ' επέκταση αυτό είναι μια διχαστική, αν θέλετε, και επικίνδυνη άποψη να την προωθούμε. Η δική μου θέση είναι πολύ απλή. Αυτή τη στιγμή η Πάφος αντιμετωπίζει σοβαρότατα προβλήματα. Όλοι τα γνωρίζουμε. Εκείνο που πρέπει να γίνει είναι να κινηθούμε σε τρεις άξονες. Ο πρώτος άξονας είναι να επέλθει πλήρως η κάθαρση μέσα στο Δήμο Πάφου εσωτερικά. Ναι, κάθαρση. Ο δεύτερος άξονας είναι να βοηθήσουμε τη δικαιοσύνη και επαναλαμβάνω συνεχώς το ίδιο πράγμα τις τελευταίες μέρες. Πρέπει να αφαιθεί η δικαιοσύνη και οι θεσμοί του κράτους. Επιτρέψτε μου. Να αφαιθεί η δικαιοσύνη. Να μην παρεμποδιστεί. Ακριβώς. Να μην υπάρχει καμία παρέμβαση από κανέναν. Να λειτουργήσει απερίσπαστα, ανεξάρτητα, για να επιτελέσει το καθήκον της. Εάν χρειαστεί πρόσθετα στοιχεία, βεβαίως ο Δήμαρχος και το Δημοτικό Συμβούλιο και το προσωπικό του Δήμου. Ξέρετε που θέλετε να πάτε, κύριε Βασιλιάδη, μας αποκάλυψαν χτες ότι τα πρακτικά γίνονταν μετά από χρόνια των συνεδριάσεων. Δεν έχουν τίποτα, ακόμα και αν θέλετε να βοηθήσετε. Τα ξέρετε αυτά? Τα γνωρίζω. Βεβαίως τα γνωρίζω. Έχω πλήρη επίγνωση των όσων συμβαίνουν στο Δήμο της Πάφου. Γι' αυτό και τα τρία κόμματα πολύ υπεύθυνα στηρίζουν έναν πολιτικοποιημένο τεχνοκράτη για να λύσει. Τα κόμματα δεν τα ξέρανε αυτά τόσα χρόνια. Ήταν μακριά από όλα αυτά. Αυτά να ρωτήσετε τα κόμματα. Τώρα δηλώνουν ότι θέλουν και κάθαρση, θέλουν και εξυγίανση. Επειδή θεωρώ ότι δεν πρέπει να υπάρχει αυτή η διχαστική τάση, δηλαδή ορισμένοι πολίτες της Πάφου να μπαίνουν σε μια ομάδα και άλλοι σε μια άλλη ομάδα, εκείνων που θέλουν την κάθαρση και εκείνων που δεν θέλουν την κάθαρση. Θεωρώ ότι όλος ο κόσμος επιδιώκει την κάθαρση και θεωρώ ότι η μόνη και μοναδική ανεξάρτητη υποψηφιότητα η οποία μπορεί να εγγυηθεί την κάθαρση, την ομαλή λειτουργία του Δήμου, την μετάβαση σε ένα κλίμα ηρεμίας και φροντίδας του Δήμου, είναι η δική μας υποψηφιότητα. Η εμπειρία μας, οι γνώσεις μας, οι ικανότητές μας, η ανεξαρτησία μας, η τεχνοκρατική μας αντίληψη θα φέρει όλες τις μεγαλύτερη εμπειρία έχετε από τον κύριο Φέδωνος που ήταν μέσα και τα έχει ζήσει τόσα χρόνια όλα αυτά? Αυτά θα τα κρίνει ο κόσμος της Πάφου, κυρία Βρέτου. Ναι. Εσείς έχετε άλλα πλεονεκτήματα, ήσασταν απ' έξω και λέτε να είσαστε έτσι πιο συνενωτικό στοιχείο. Θεωρώ ότι η δική μας υποψηφία είναι πιο συνενετική και θα οδηγήσει πιο ομαλά το Δήμο στην πρόοδο και στην ανάπτυξη. Θεωρώ επίσης ότι η προηγούμενη, αν θέλετε, διοίκηση του Δήμου Πάφου ανέδειξε έρηδες, ανέδειξε τριβές, οι οποίες δεν πρέπει αυτή τη στιγμή να υπάρχουν.
Πρέπει να υπάρχει μια ηρεμία στο Δήμο και μια ομαλότητα. Και αυτό θα το διασφαλίσουμε. Επίσης θέλω να προσθέσω το εξής, ότι έχουμε και το 2017. Έχουμε 2 χρόνια μπροστά μας να πάρουμε την χρηματοδότηση, να εκτελέσουμε όλα τα έργα εκείνα τα οποία πρέπει να εκτελεστούν, ούτως ώστε να είμαστε περήφανοι ότι θα επιτελέσουμε ένα έργο που θα μας κάνει όλους περήφανοι. Τι έργο, τι θα προλάβετε να κάνετε μέχρι το 17, τις αρχές του 17. Πρέπει να δεν έχει καν θέατρο η πόλη και δεν ξέρει τι θέατρο πρέπει να χτίσει, μικρό, μεγάλο, πού να το χτίσει, να διορθώσει κάποιο υφιστάμενο. Μέχρι μας είπανε ανοιχτό αρχαιολογικό χώρο να τον κάνουν θέατρο. Υπάρχουν οι μελέτες, οι οποίες μόλις αναλάβουμε τη Δημαρχία θα τις μελετήσουμε και εμείς και θα επισπεύσουμε τη διαδικασία. Η Πάφος θα είναι έτοιμη το 2017 και αυτό να είστε βέβαιοι. Κύριε Μασούρα, ελάτε. Θα σας δώσω το λόγο, κύριε Φέδωνος. Αυτό που είπατε, κύριε Βρετού, με τα πρακτικά του Δημοτικού Συμβουλίου δείχνει ακριβώς τις κομματικές πρακτικές που επικρατούσαν τόσα χρόνια στο Δημοτικό Συμβούλιο. Διότι ξέρετε, ποιοι αποτελούν το Δημοτικό Συμβούλιο, είναι οι κομματικές δημοτικές ομάδες. Η κάθε ομάδα έχει τον δικό της επικεφαλή, ο οποίος είναι υπόλογος στο κόμμα του. Άρα πώς είναι δυνατόν τα κόμματα να μην γνώριζαν αυτές τις ατασταλίες και αυτή την κακοδιαχείριση στο Δήμο. Είναι αδιανόητο ένα δημαρχείο, ένα δημοτικό συμβούλιο να μην έχει πρακτικά, να μην τηρεί τα πρακτικά. Και είναι και μία από τις προτάσεις που κάναμε ακριβώς για να χτίσουμε σωστούς μηχανισμούς διαφάνειας. Θα πρέπει ο κάθε δημότης να έχει πρόσβαση στο αρχείο των πρακτικών του Δημοτικού Συμβουλίου ανά πάσα στιγμή. Και υπάρχουν πολλά που πρέπει να γίνουν ούτως ώστε να διασφαλίσουμε τη διαφάνεια στο Δήμο, όπως για παράδειγμα η δημοσιοποίηση του πόθεν έσχες τόσο του Δημάρχου όσο και των μερών του Δημοτικού Συμβουλίου, όμως και από όλους τους υποψηφίους που διεκδικούν την έδρα του Δημάρχου. Πέραν τούτου, εσείς δώσατε δηλαδή από την πρώτη στιγμή της εξεγερίας με χωστήρη φορική δήλωση και πόθεν έσχες, όχι δήλωση περιουσιακών στοιχείων, πόθεν έσχες. Ώστε να μπορεί κάποιος να συγκρίνει τι έχω τώρα, τι θα αποκτήσω κατά τη διάρκεια της θητείας μου και τι θα έχω στο τέλος της θητείας μου και πώς το απέκτησα. Πέραν τούτου, έχουμε καταθέσει δημόσια ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα θέσεων, οι οποίες θέσεις είναι εφαρμόσιμες. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό, διότι ξέρετε μέχρι σήμερα βγαίνανε διάφοροι, βγαίνανε τα κόμματα, κάνουν την τάδε πρόταση, κάνουν την τάδε εισήγηση. Και μετά... Όλα θα τα φτιάξετε τώρα, και το παραλιακό, και το παραλιακό μέτωπο, και το ιστορικό κέντρο. Όλα θα γίνουν μέσα σε 2 χρόνια. Τι θα γίνουν, τι μπορεί να γίνει από όλα αυτά. 1, 2, 3, πείτε μας. Να σας απαντήσω. Λοιπόν, καταρχήν είμαι της άποψης, εγώ προσωπικά, ότι για να περάσουμε στο στάδιο της βιώσιμης ανάπτυξης θα πρέπει πρώτα να κάνουμε διαφάνεια, να έχουμε μηχανισμούς διαφάνειας στο Δήμο και να χτυπήσουμε διαφορά. Αν δεν το κάνουμε αυτό, δεν θα έχουμε ανάπτυξη. Πέραν τούτου, υπάρχουν πολύ απλά πράγματα τα οποία μπορούν να γίνουν ούτως ώστε να αρχίσει ξανά η κινητικότητα στο Δήμο. Οι νέοι. Οι νέοι τόσα χρόνια ήταν στο περιθώριο. Οι νέοι στην ουσία τι ζητούν? Ζητούν να τους δώσει την ευκαιρία να δημιουργήσουν μέσα στην πόλη τους. Το Πάφος 2017 είναι μια εξαίρετη ιδέα την οποία μπορούν να χρησιμοποιήσουν οι νέοι και να εμπρακούν ενεργά σε αυτή. Και έτσι ενισχύουμε στο Δήμο την νεανική κινητικότητα. Με αυτό τι σημαίνει? Ότι ταυτόχρονα ανοίγονται και κάποιες θέσεις εργασίας, έστω προσωρινές. Εάν υπάρξει ένας σωστός σχεδιασμός, μπορούν αυτές οι θέσεις εργασίας να είναι και μόνιμες. Διότι ξέρετε, στο εξωτερικό, ο θεσμός της πολιτιστικής πρωτεύουσας είναι ταυτόσιμος με το θεσμό των Ολυμπιακών Αγώνων. Άρα σκεφτείτε πόσο πολύτιμο χρόνο χάσαμε, τι θα μπορούσαμε να κάνουμε και σε ποια θέση θα μπορούσαμε να βρισκόμαστε σήμερα. Σαφώς, τα 2 χρόνια είναι πολύ μικρό χρονικό όριο. Πολύ φοβάμαι ότι πολλά από τα έργα δεν μπορούν να γίνουν. Υπάρχει για παράδειγμα το έργο του ιστορικού κέντρου της παλιάς πόλης, υπάρχει η πλατεία Κένετι, ο δημόσιος κήπος, το Μαρκίδιο, το Αττικό. Ναι, αυτά υπάρχουν, αλλά δεν φτιάχνονται. Όμως, αν δεν αποδεσμευτούν τα κονδύλια, τα 5 εκατομμύρια του Υπουργικού Συμβουλίου, ήδη έχουν δοθεί οι 450.000. Αν δεν υπάρχει σωστή διαχείριση του 1 εκατομμυρίου, που είναι το μετοχικό ποσό, στο οποίο συμμετέχουν οι 4 δήμοι της Πάφου, το ΕΒΕ Πάφου και η Ένωση Κοινοτήτων. Αν δεν προχωρήσουμε με το βραβείο Μερίνας Μερκούρη για το 1,5 εκατομμύριο μετά την αξιολόγηση, αν δεν γίνουν όλα αυτά
Και αν δεν αποδεσμευτούν κονδύλια έγκαιρα, τότε θα χάσουμε και το στίχημα της πολιτιστικής πρωτεύουσας. Και αυτό είναι το επίφοβο. Και εκεί είναι που θα χάσει η Πάφος το μεγαλύτερο στίχημα και τη μεγαλύτερη πρόκληση που έχει να αντιμετωπίσει. Μάλιστα. Κύριε Παφίτη, μεταξύ άλλων απαντήστε και στην επίκριση ότι εισάγετε κομματικές τακτικές, πρακτικές. Οι κομματικές πρακτικές, να σας πω κάτι, καινοτόμησε η Πάφος. Η κομματική διαχείριση της Πάφου από τα 4 κόμματα, πραγματικά η Αμερική καινοτόμησε στο να εισάξει την τεχνολογία του wireless. Τα 4 κόμματα τα τελευταία 18 χρόνια εισάξαν την καινοτομία του pipeless. Λειτουργεί το αποχετευτικό μας χωρίς τους Έλληνες μας. Αυτή ήταν η καινοτομία. Τώρα εισάγω κομματικές πρακτικές. Αν είναι δυνατόν τώρα τα 4 κόμματα να θέλουν αυτά που μας έφεραν, εδώ που μας έφεραν, είναι στο φως της δημοσιότητας σε όλα τα σκάνδαλα, να θέλουν να φέρουν την κάθαρση. Μα ποια κάθαρση να φέρουν? Δεν μπορεί να έρθει η κάθαρση από αυτούς που ενέχονται και ήταν στα σκάνδαλα. Είναι ξεκάθαρο. Οι δημότες το έχουν καταλάβει. Το θέμα είναι να αφαιθούν ελεύθεροι, που δεν αφήνονται ελεύθεροι. Πραγματικά υπάρχει ένα μανιώδες παιχνίδι στην Πάφο αυτή τη στιγμή. Πραγματικά, αν το βιώσετε, δεν έχει ξαναγίνει. Δεν έχει ξαναγίνει στα ιστορικά. Για να συγκρατήσουν τους ψήφους. Είναι πανικός στην Πάφο. Διότι ακριβώς θα χάσουν τα κεκτημένα. Τι μπορεί να κάνει κάποιος? Ελεύθερα σκεπτόμενοι άνθρωποι είμαστε. Κύριε ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι είναι όλος ο κόσμος φακελωμένος. Είναι όλος ο κόσμος φακελωμένος. Θυμούνται πράγματα που του έκαναν το 1992. Επικαλούνται, πάνε να πούνε για τον Δώρο τον Παφίτη, δεν έχουν επιχείρημα και λένε το κόμμα και τα μάτια μας για το όνομα του Θεού, πώς είναι δυνατόν? Δεν θα περάσουν αυτά τα πράγματα. Όπως έχουν υποτιμήσει τους πολίτες τόσο καιρό και συνεχίζουν να τους υποτιμάνε, συνεχίζουν να τους θεωρούν μαντρισμένους, οι πολίτες θα αντιδράσουν. Θα έρθω τώρα όμως στο θέμα, διότι οι πολίτες πρέπει να ακούσουν και τι θα κάνουμε. Διότι επειδή δεν είχαν τον χρόνο να μας δουν, πρέπει να λειτουργήσουν και ανάποδα. Οι πολίτες πρέπει να κρίνουν τι δεν θέλουν πλέον να μπει από την πόρτα του Δημαρχείου. Ξέρουν πάρα πολύ καλά τι δεν πρέπει να επιτρέψουν να μπει. Όμως, επειδή είμαστε και εδώ και μας δίνεται ευκαιρία να πούμε και 5 πράγματα. Η κάθαρση για μένα έχει πάρει τον δρόμο της. Το έχω ξαναπεί. Δεν έχουμε εμείς τίποτα ούτε να βοηθήσουμε το δικαστικό έργο, ούτε τον ελεκτή, έχουν πάρει τον δρόμο του. Εκείνο που θα γίνει με εμάς, και σίγουρα θα γίνει, διότι δεν θα χειραγωγηθεί σε κανένα σημείο, είναι όλα τα πράγματα, όλοι οι φακέλοι. Τελειωμένοι, ξετελειωμένοι, ανοιχτοί, κλειστοί. Θα πάνε στο γενικό ελεκτή. Τέλος. Ο πολίτης της Πάφου πρέπει να γνωρίσει επιτέλους πόσο φαγοπότη έκαναν στην πλάτη του. Εκείνο που βιώνουμε αυτή τη στιγμή, εκείνο που νόμιζα πραγματικά ότι γνώριζα πολλά πράγματα, διότι και εγώ, λόγω της επιχείρησής μου, και εγώ βίωνα την κρίση από το 8. Η απελπισία, κυρία Βρετού, στους δρόμους της Πάφου είναι τεράστια. Ο κόσμος της Πάφου χρειάζεται άμεσα να ασπαστεί ένα όραμα. Να ασπαστεί κάτι το οποίο χειροπιαστά να μπορεί να πει αυτό μου δίνει προοπτική. Εμείς θα ενσκύψουμε άμεσα πρώτα να διορθώσουμε την εικόνα του Δήμου Πάφου. Να μπορέσει ο Δημότης να ξαναεμπιστευτεί τον Δήμο του. Να εμπνευστεί από τον Δήμο του. Διότι ο Δημότης της Πάφου έχει και ανθρωπιά και φιλότιμο. Είναι έτοιμος να ενσκύψει και ο ίδιος στο έργο για να ευπρεπήσουμε την πόλη μας. Και μόνο ο Δημότης της Πάφου θα συμμετέχει. Για το Πάφος 17 θα το διασώσουν οι πολίτες. Ακούστε αυτό που σας λέω και αυτό θα γίνει. Δεν είναι ούτε τα κονδύλια, είναι η συμμετοχή των πολιτών, ο εθελοντισμός που τον έχουν διαλύσει το προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο και ο Δήμαρχος με την μη συνύπαρξη και συμπόρευση. Άμα δεν διεκδικηθούν και δεν δοθούν τα κονδύλια και αν δεν υπάρχει σωστό σχεδιασμός. Τα κονδύλια έχουν προχωρήσει, κύριε Βρετού. Θα δοθούν κάποια κονδύλια. Για το εμπορικό κέντρο έχουν προχωρήσει τα διαφορετικά, διεκδικούνται 22 εκατομμύρια. Όμως δεν είναι μόνο αυτά. Δεν είναι μόνο αυτά. Υπάρχουν και κονδύλια στην Ευρωπαϊκή Ένωση, όπως το Δημιουργική Ευρώπη, όπως το Ευρώπη για τους πολίτες, τα οποία ο Δήμος Πάφου και οι δημοτικοί σύμβουλοι που τώρα διεκδικούν δεν έφεραν στην γνώση των πολιτών, που μπορεί να διεκδικηθούν από πολλά σωματεία. Δηλαδή το Πάφος 17 είναι η ιδιωτική πρωτοβουλία που θα το διασώσει. Για παράδειγμα, το 2012 στο Σλοβενία, νομίζω, είχαν γίνει 1000 και τόσες πολιτιστικές εκδηλώσεις που έγιναν οι περισσότερες από ιδιωτικές πρωτοβουλίες. Αυτά μπορεί να διεκδικηθούν άμεσα από κονδύλια της Ευρώπης ανεξαρτήτως του Πάφος 17.
και να συμμετέχουν. Απλά πρέπει να εμπνευστούν οι άνθρωποι. Πώς να εμπνευστούν από αυτό το Δημοτικό Συμβούλιο? Πώς τα ακούτε, κύριε Φέδωνος? Αυτό θα έχετε, αυτό το Δημοτικό Συμβούλιο θα έχει όποιος εκλεγεί δήμαρχος. Η υποψηφιότητα μας, κυρία Βρετού, επειδή θα αλλάξετε το Δημοτικό Συμβούλιο αν εκλεγείτε εσείς, τι θα κάνετε? Που μπορεί να μιλάτε έτσι για το Δημοτικό Συμβούλιο με το οποίο αύριο, αν εκλεγείτε, θα πρέπει να συνεργαστείτε. Και υπάρχουν αξιόλογοι άνθρωποι. Υπάρχουν και αξιόλογοι. Πέραν του γεγονότος ότι η θέση μας από την αρχή ήταν έπρεπε να αναλάβουν κάποια ευθύνη. Και ειδικά άτομα τα οποία διεκδικούν και την δημαρχία. Διότι όταν προτάσουν σαν το. Ο κύριος Φέδωνος έπρεπε να αναλάβει τις ευθύνες του. Όλοι έπρεπε να αναλάβουν κάποιο μερίδιο ευθύνης. Για τον κύριο Φέδωνος μιλάτε. Απίλασω για τον κύριο Φέδωνος. Έχει ένα 18ο ευθύνης για τα τελευταία 3 χρόνια που ήταν εκεί. Βάλει προμετωπίδα του προεκλογικού του αγώνα και ο κύριος Φέδωνος και ο κύριος Χρυσάνθου το γεγονός ότι συνέβαλαν στην αποκάλυψη του σκανδάλου του ΣΑΠ. Αλήθεια είναι. Και μπράβο τους. Όμως. Όχι, αλήθεια είναι. Έχει κάποιο μερίδιο αλήθειας βεβαίως. Όμως ήταν και καθήκον τους και υποχρέωσή τους. Γιατί το βάζουμε προπονητομίδα του αγώνα μας ότι το έκανα? Τι έκανες? Παλικαριά έκανες? Ήταν ο λόγος που σε ψήφισε ο κόσμος. Τελεία. Και επιπλέον όμως, πόσα άλλα. Θέλω να μας πει ο κύριος Φέδωνος. Απέδειξε όμως ότι έκανε το καθήκον του. Σε έναν τομέα. Πόσα άλλα αξιοκατάγγελτα υπήρχαν, κυρία Βρετού, στα τελευταία 3 χρόνια? Πόσα άλλα σκάνδαλα υπήρχαν τα οποία πιθανότατα ο κύριος Φέδωνος έκλεισε τα μάτια? Πόσα άλλα σκάνδαλα υπήρχαν τα οποία ήταν αξιοκατάγγελτα και δεν τα εντοπίσαμε? Κυρία Βρετού, μιλήσαμε από την πρώτη στιγμή και για το ΣΑΠΑ και για τα δάνεια για το ποδόσφαιρο που είναι τώρα επίκαιρο, 400.000. Πήραμε τη ψήφο μας, φύγαμε από τη συνεδρία, καταγγελθήκαμε στο κόμμα μας, δεχθήκαμε τηλεφωνήματα γιατί είχαμε αυτή τη συμπεριφορά και εμείς τεκμηριώσαμε από το κόμμα μου και εγώ έστειλα τρισέλιδη επιστολή και τεκμηρίωσα γιατί δεν μπορούσαν να μπουν ως υποθήκη χρήματα 400.000 του Δήμου που θα πληρωθούν τα τελευταία 114.000 ευρώ τον Φεβρουάριο του 2015. Ήμουνα ο μοναδικός μαζί και με 2 ή 3 συναδέλφους του ΑΚΕΛ, οι οποίοι διαφωνήσαμε και ο κύριος Χρυσάνθου διαφωνήσαμε, απεχώρησα, καταγγέλθηκα, προπυλακίστηκα όταν αποχωρούσα από το Δημοτικό Συμβούλιο από φιλάθλους της Αθλητικής Ένωσης Πάφου με πολύ σκληρές ύβρις και δεν θέλω εν πάση περιπτώσει να τα θυμάμαι. Και έχω τις επιστολές και είναι εκεί δημοσιευμένα και το ίδιο βράδυ στις 9.30 ώρα με κατήγγυλαν στην ηγεσία του κόμματος για αυτή μου τη στάση ότι είμαι εναντίον στην ομάδα και έρχονται εκλογές και οι οργανωμένοι φιλάθλοι θα καταψηφίσουν το κόμμα από το οποίο προέρχομαι. Μίλησα και για τα προνομιακά τεμάχια, τα τουρκοκυπριακά. Σε εκείνη την περίπτωση και πάλι πήραμε 3-4 ψήφους, θέσαμε θέματα, πολλά άλλα θέματα είναι εκεί, αλλά δεν θέλω αυτή την ώρα να τα λέω ότι προσπαθώ λέγοντας όλα αυτά. Οι πράξεις είναι εκεί και μας παρακολούθησαν διαχρονικά οι συνδημότες μας, τι πράξαμε και είναι καλά γνωστό ο καθένας μας τι έπραξε και τι δεν έπραξε. Γιατί είστε όμως πρόεδρος της Επιτροπής Πολεοδομίας, εσείς εργαζόμενος υπάλληλος σε εταιρεία ανάπτυξης γης? Δεν το είπε το σύνορα, το είπε αλλού ο κύριος Βασιλιάδης. Είναι και αυτό. Το υπενόησε ότι το έχω απαντήσει και θα το απαντήσω και τώρα, 48 ώρες πριν από την κάλπη. Εργαζόμουν σε εταιρεία από την οποία έχω παραιτηθεί με την υποβολή της υποψηφιότητάς μου στις 30 Δεκεμβρίου, αλλά αυτά τα 3 χρόνια που ήμουν πρόεδρος της Πολεοδομικής Επιτροπής, ουδέποτε η μητρική εταιρεία, γιατί εγώ τελικά εργαζόμουν σε εταιρεία που πολλοί δεν γνώριζαν, υπηρεσιών, και όλη μου η δραστηριότητα ήταν εκτός Κύπρου. Και δεν είχα καμία σχέση με θέματα ανάπτυξης γης, αλλά με θέματα υπηρεσιών. Εν πάση περιπτώσει, ουδέποτε ακόμη και εταιρεία που συνδεόταν με τους ιδιοκτήτες δεν είχε ενώπιον της Επιτροπής οποιονδήποτε υπόθεση να εξετάσουμε. Και συμπληρώνω ότι οι αποφάσεις στην Πολεοδομική Επιτροπή, όπου συμμετέχει και το ΑΚΕΛ και το ΔΙΚΟ και η ΕΔΕΚ και το ΔΙΣΙ, 97 ή 98% έχω τις αποφάσεις όλες, είναι ομόφωνες, γιατί ναι, εκεί που ήμουν πρόεδρος και καθόριζα την ατζέντα και βλέπαμε τα θέματα, ήμουν άνθρωπος συνενετικός και μπορούσα να συνεννοηθώ. Συνενετικός και να μπορώ να συνεννοηθώ όταν δεν καταψηφίσαμε να αναλάβει πρόεδρος του Πάφος 2017 ο κύριος Βέργας. Ήμασταν 3 δημοτικοί σύμβουλοι του ΑΚΕΛ, 3 της ΕΔΕΚ, ο υποφαινόμενος από τον Δημοκρατικό Συναγερμό, από το Δημοκρατικό Κόμμα 2 συνάδελφοι και ο κύριος Χρυσάνθου από το Ευρωκό. Και συνεννοηθήκαμε στην βάση αρχών, γιατί αυτό το οποίο ήταν που πιστεύαμε.
Από εκεί και πέρα όμως, δεν είναι αλήθεια ότι είστε σε σύγκρουση δηλαδή με τους συναδέλφους σας? Οι συναδέλφοι μου, όσοι προέρχονται από τον Δημοκρατικό Συναγερμό και με στηρίζουν και εργάζονται για την υποψηφιότητά μου, για να μην πω και άλλους υποψήφιους οι οποίοι με στηρίζουν. Κύριε Παφίτη, θέλω να σχολιάσει ο κ. Στέδωνας κάτι το οποίο είδε και το φως της δημοσιότητας για τα θέματα του τουρκοκυπριακού τεμαχίου απέναντι από το ΜΟΛ. Το οποίο ήταν μια υπόθεση η οποία, ρωτώ με επειδή μιλάει για την διαπλοκή και τον τρόπο με τον οποίο χειρίζονται τα πράγματα ο κ. Στέδωνας, υπάρχει ή δεν υπάρχει μια διατάχθηκε ή δεν διατάχθηκε έρευνα για το τρόπο, για το ότι ζήτησε το Υπουργείο Εσωτερικών γνωμάτευση για το συγκεκριμένο τεμάχιο από την Πολεοδομική Επιτροπή και εδώ και 9-10 μήνες δεν το βάζατε στην ατζέντα και είδαν το φως της δημοσιότητας στις τοπικές εφημερίδες και έπρεπε να παρέμβουν οι καταστηματάρχες για να ανακόψουν εκείνη την απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Θα το απαντήσω πολύ ξεκάθαρα ότι ήμουν από αυτούς που έδωσα μάχη για να μην παραδοθεί πρώτα σε κάποιον άλλον αιτητή και ήμουνα ξεκάθαρος και ήμουνα ο εισηγητής της πρότασης τον Ιούλιο του 2012 αυτό το τεμάχιο να παραμείνει και να διεκδικηθεί από τον Δήμο. Είναι μια παρανόηση αυτό το οποίο λέτε. Γιατί είχαμε ομόφωνη απόφαση για αυτό το περιγόητο τεμάχιο μεγάλης αξίας, το οποίο είχαμε ομόφωνη απόφαση ότι το διεκδικεί ο Δήμος. Άρα σε καμία περίπτωση ούτε στην ΟΣΥΠΑ μπορεί αυτό το τεμάχιο, και το λέω δημόσια και το έχω βάλει και στο πρόγραμμά μου, γιατί ο τέος δήμαρχος προσπάθησε να ρίξει όντως σκιές. Το έχω βάλει και στο πρόγραμμά μου ότι αυτό το τεμάχιο, και το υπονοώ αλλά το μιλώ και ξεκάθαρα, ότι ο κεντρικός σταθμός της ΟΣΥΠΑ, των δημόσιων συγκοινωνιών, θα γίνει στο κέντρο της πόλης για να μπορέσει η πόλη να ξαναζωντανέψει, για να μπορέσει το κέντρο της πόλης να είναι ένα ζωντανό κέντρο στην πόλη. Και δεν θα πάει το τελικό τερματικό. Όχι κοντά στο μόλ, ο κεντρικό, ακριβώς απέναντι. Δεν διεκδικείται, κύριε Στέδωνος, από τον ΟΣΥΠΑ το τεμάχιο. Δεν υπάρχει ακόμα η αίτηση διεκδίκησης. Όχι. Ο κύριος Χάσικος, όταν κάναμε την τελευταία επίσκεψη. Εσείς λέτε ότι δεν πρόκειται να γίνει εκεί. Το λέω στο πρόγραμμά μου ξεκάθαρα ότι ο κεντρικός σταθμός των δημόσιων συγκοινωνιών θα γίνει στο κέντρο της πόλης. Εσείς, κύριε Βασιλιά, να μου επιτρέψετε όμως, επειδή όλοι οι συνάδελφοι. Στον κύριο εκπρόσωπο υποψήφιο του Δημοκρατικού Συναγερμού, τεχνιέντος απέφυγε να μας δηλώσει προηγουμένως εάν η εταιρεία στην οποία εργάζεται ή εργάζεται, και αναφέρθηκε συγκεκριμένα στην μητρική και θυγατρική, αποφεύγοντας να μας δηλώσει αν υπήρχαν συγγενείς εταιρείες του ομίλου οι οποίες έλαβαν αδειοδοτήσεις από την Πολεοδομική Επιτροπή. Καμία και όλα τα γράμματα. Η εταιρεία η οποία ανέπτυξε όλα αυτά τα τεμάχια δεν έλαβε καμία αδειοδότηση. Εγώ ήμουν. Ολοκληρώνω. 1η του 12, πρόεδρος Πολεοδομικής Επιτροπής. Στάθηκα απέναντι σε όλα αυτά τα συμφέροντα. Αν είχα οτιδήποτε εις βάρος μου, να είστε βέβαιος ότι αυτά τα 3 χρόνια θα με έστειναν στην κεντρική πλατεία της Πάφου. Ουδέποτε και σε καμιά περίπτωση δεν ήρθε υπόθεση που συνδεόταν ακόμη και με συγγενικά πρόσωπα. Και είχα αν θέλετε, τη λεπτότητα όταν ερχόντουσαν υποθέσεις συγγενικών μου προσώπων να εξέρχομαι της αίθουσας και να προεδρεύει ο αντιπρόεδρος ο κύριος Ντοϊζίδης. Όμως, να μου επιτρέψετε, πολύ τηλεγραφικά, μερικά λεπτά, επειδή όλοι οι συνάδελφοι εδώ έχουν πει για το όραμα και τους στόχους, εγώ θα δώσω μια νότα αισιοδοξίας ότι αυτούς τους 23 μήνες, κυρία Βρετού, θα υλοποιηθούν 8 έργα, 22 εκατομμύρια ευρώ συν 4 εκατομμύρια σε δράσεις. Αυτά τα 8 έργα υποδομής και ανάπτυξης στον Δήμο της Πάφου έχουν ήδη σχεδόν τελειώσει όλοι οι αρχιτεκτονικοί διαγωνισμοί. 15 του Μάρτη αποφασίζεται η κατανομή των 75 εκατομμυρίων για τα κέντρα των 4 πόλεων. Όποιος και αν εκλεγεί, αυτός ο σχεδιασμός είναι έτοιμος. Ναι, έτσι? Να πω κάτι. Όποιος και αν εκλεγεί, έχει σημασία με ποια εμπειρία θα εκλεγεί, με ποια γνώση. Γνωρίζω τα θέματα. Ήμουνα πρόεδρος Πολεοδομικής Επιτροπής και συμμετείχα στην διαδικασία ορίμανσης. Καθυστέρησαν λόγω των προβλημάτων που είχαμε με τον Δήμαρχο Πάφου. Όμως αυτή την ώρα, αυτοί οι 23 μήνες μπορούμε να τρέξουμε. Φαίνεται ότι θα εξασφαλίσουμε 18 εκατομμύρια από τα 17 με 18 εκατομμύρια. Μια πληροφορία που δεν την γνωρίζουν ίσως οι συνυποψήφοι μου είναι ότι 3 εκατομμύρια ήδη μας έχουν δοθεί για την ενοποίηση των αρχαιολογικών χώρων. Πάμε στα 21
Και κάτι είπατε για το θέατρο, κυρία Βρετού, και πιάνομαι από εκεί, ότι για το Μαρκίδιο μας έχουν διαμηνήσει για 2,5 εκατομμύρια, αλλά πρέπει και εμείς να απομακρύνουμε κάποιες Στο Μαρκίδιο θα γίνει η τελετή έναρξης. Αυτό δεν έχει ακόμη αποφασιστεί. Πιθανόν αλλά να γίνει. εάν θα γίνει, θα απομακρύνετε την οχληρία που υπάρχει. Την οχληρία εκεί, όμως πιθανότατα. Επιχειρήσεις που είναι εκεί και δραστηριοποιούνται. Πιθανότατα η ενακτήρια εκδήλωση να γίνει εκεί που είναι τα ελληνικά εκπαιδευτήρια Πάφου. Όμως αυτό το οποίο θέλω να πω είναι ότι αυτούς τους 23 μήνες και εγώ θα θέσω πρώτων ευθυνών και την κυβέρνηση, την οποία στήριξα, και τον πρόεδρο Νίκο Αναστασιάδη. Δεν είναι υπόθεση της Πάφου, το Πάφος 2017 είναι εθνική υπόθεση και η κυβέρνηση οφείλει να είναι δίπλα μας σε αυτή την προσπάθεια και το κράτος να εξασφαλίσουμε τα 26 εκατομμύρια, τα οποία όταν διεκδικούσαμε να είμαστε πολιτιστική πρωτεύουσα μιλούσαμε για έργα των 65 και 70 εκατομμυρίων. Θα σας ευχαριστήσω. Αυτή τη στιγμή μιλάμε για 26 εκατομμύρια και αυτά είμαι βέβαιος ότι θα υλοποιηθούν. Και αυτό με αυτό να τελειώσουμε, δεν θα σας ξαναδώσω το λόγο. Γίνεται. Ευχαριστώ. Το τελικό μήνυμα που αν θέλετε θέλω να δώσω και να μην πάρω ξανά τον λόγο είναι ότι την Κυριακή δεν έχουμε κομματικές εκλογές. Δεν μετρούνται κομματικά ποσοστά. Το οποιοδήποτε ποσοστό πάρει η δική μας υποψηφιότητα δεν χρεώνεται σε κανένα κόμμα. Και εν πάση περιπτώσει οι πολίτες να πάνε στην κάλπη και να ψηφίσουν αυτό που πιστεύουν ότι έχει την εμπειρία, την εντιμότητα και την αποφασιστικότητα να υλοποιήσει. Τελικό μήνυμα. Πώς να πάνε στην κάλπη οι πολίτες την Κυριακή. Το μήνυμα που στέλνω στους συνδημότες μου είναι πραγματικά μας παρακολουθεί όλη η Κύπρος. Η Πάφος αυτή τη στιγμή είναι έτοιμη να κάνει και να δώσει το παράδειγμα για τις κομματικές υπερβάσεις. Μας έχουν εξευτελίσει, τους έχουμε εμπιστευτεί, μας έχουν απογοητεύσει. Ήρθε η στιγμή να πάρετε τις δικές σας αποφάσεις συνειδητά, ελεύθερα. Μέσα στο παραβάν είστε μόνοι σας με τη συνείδησή σας. Αυτό μετράει. Μη χειραγωγηθείτε από κανένα. Πάρτε ελεύθερα την αποφασή σας και αυτή, αν είναι ελεύθερη, θα είναι και σωστή την Κυριακή. Καλή ψήφο, η Πάφος ψηφίζει η Παφή. Λοιπόν, κύριε Μασούρα. Με φοβίζει αρκετά η λέξη συνένεση. Και είναι κάτι το οποίο είπα και στην Πάφο, στον debate που κάναμε στο Πανεπιστήμιο. Ξέρετε, συνένεση για ποιο πράγμα. Εάν τα κόμματα εννοούν συνένεση ακριβώς για να υπάρξει καλή θέληση για να προχωρήσουν τα έργα, τα οποία πρέπει να γίνουν, και επειδή μας παίζει και ο χρόνος, τότε ναι. Εάν όμως κάποια κόμματα εννοούν συνένεση για να υπάρξει συγκάλυψη των σκανδάλων για αυτών που ενδεχομένως υπάρχουν στα ενδότερα του Δημοτικού Συμβουλίου, τότε αυτό είναι άκρος επικίνδυνο για την Πάφο και τον τόπο. Άρα αυτό θα πρέπει να το κατανοήσουν καταρχήν οι δημότες και να προσπαθήσουν έτσι να εντοπίσουν τη σημασιολογία πίσω από τις λέξεις των κομμάτων. Το μήνυμα που θέλω να στείλω στους συνδημότες μου. Ξέρετε, επειδή καθημερινά μιλώ με αρκετούς νέους και με φοιτητές μου και το καθεξής. Οι νέοι είναι απογοητευμένοι και με το δίκαιο τους. Μας έχουν κάνει αρκετά. Μας έχουν κλέψει τα όνειρα. Μας έχουν κλέψει το μέλλον. Μας κατέστρεψαν οικονομικά, κοινωνικά, πολιτισμικά. Είναι καιρός πλέον οι νέοι να αναλάβουν τα ενία. Γι' αυτό την Κυριακή στις 11 του Γενάρη θα πρέπει οι δημότες να πάνε να ψηφίσουν, διότι η αποχή δεν είναι τιμωρία. Η αποχή θα συντηρήσει το ίδιο το κατεστημένο. Διότι ξέρετε, τα κόμματα του κατεστημένου, τα μεγάλα κόμματα, έχουν ήδη έτοιμες τις βάσεις των ψηφοφόρων τους και θα τους οδηγήσουν την Κυριακή με το ζόρι στην κάρπη να ψηφίσουν. Άρα δεν τους νοιάζει στην ουσία εάν πάνε οι νέοι, για παράδειγμα, να ψηφίσουν ή όχι. Έτσι. Άρα θα πρέπει να πάνε να ψηφίσουν και να δώσουν έναν ισχυρό χαστούκι και να στείλουν ένα μήνυμα εκεί που πρέπει, διότι είναι καιρός πλέον η Πάφος να δει πιο βιώσιμες ημέρες. Κύριε Βασιλιάδη. Η πόλη μας διέρχεται μια πολύ κρίσιμη περίοδο τον τελευταίο καιρό, μια πολύ κρίσιμη καμπή της ιστορίας της. Το μέλλον δεν μπορεί να περιμένει. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν πάρα πολλά προβλήματα τα οποία πρέπει να λυθούν. Οι νέοι πρέπει να κοιτάξουν αισιόδοξα το μέλλον. Έχουμε μια πολύ μεγάλη ιστορία την οποία πρέπει να διαφυλάξουμε. Πρέπει να δημιουργήσουμε μια σύγχρονη ευρωπαϊκή πόλη, μια πόλη αντάξια των προσδοκιών και της ιστορίας της. Το Πάφος 2017 είναι πρώτον πυλών. Εμείς καλούμε τους συνδημότες μας να κοιτάξουν στα μάτια
όλους τους υποψηφίους δημάρχους Πάφου. Θέλουμε να τους κοιτάξουν με καθαρότητα, με ειλικρίνεια και να κρίνουν ανεπηρέαστα. Οι δημότες της Πάφου δεν είναι πρόβατα, δεν είναι σειρώμενοι άνθρωποι, έχουν ελεύθερη σκέψη, έχουν ιστορία, έχουν πολιτισμό και το έχουν αποδείξει. Δεν μεταφέρονται κουβαλητοί στις κάλπες. Οι ίδιοι είναι ανεξάρτητοι και περήφανοι άνθρωποι και θα ψηφίσουν κατά βούληση. Τους καλώ λοιπόν να αποφασίσουν και να δουν ξανά στα μάτια τους υποψηφίους και να κρίνουν ποιος έχει την γνώση, την εμπειρία, τη δύναμη, το ήθος, την αξιοπρέπεια, μακριά από πολιτικές φιλοδοξίες, μακριά από εφαλτήρια, μακριά από τα σκάνδαλα, μακριά από το παρελθόν. Ωραία. Μια νέα προσωπικότητα, έναν πολιτικοποιημένο τεχνοκράτη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και σας κύριε Βασιλιάδη. Καλή επιτυχία σε όλους. Κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλό σας βράδυ, καλή ψήφο στην Πάφο.